Τα πάντα. Πότε έγινε? Θα τώρα θα ακούσεις. Α, δεν το ξέρετε εσείς. Όχι, θα ακούσει τη μεγάλη ιστορία τώρα. Πάμε ρε παιδες, πάμε ρε ομαδάρα, πάμε. Καλησπέρα σε όλους παιδιά, πάμε. Για πάμε παιδιά, κοινοποιησούλες, οι συντονιστές να το γράψουν, να μην το λέμε εμείς συνέχεια. Βασίλη, το αμάξι μέσα το καστόφωνο και δεν κλείνει. Μπιλ, πότε όταν κλείσει η μπαταρία. Καλησπέρα ομαδάρα, πάμε. Πάμε στα 400 άτομα, ξεκινάμε, πάμε. Καλησπέρα σε όλους. Παιδιά και κοινοποιήσεις να βλέπουμε, να το γράψουν και οι συντονιστές, να μην το λέμε εμείς συνέχεια. Καλησπέρα σε όλους. Ρε, κλείσε το ηχιάκι. Πάμε παιδιά, πάμε. Στα 400 άτομα ξεκινάμε. Απλώς θέλουμε να δείξουμε εδώ τη στροφή που έχει γίνει αυτό το συμβάν με το μικρό το παιδί που είπαμε, με το μηχανάκι που λένε ότι εμφανίστηκε η νύφη και έκανε στραβοτιμονιά και έπεσε μέσα στο κανάλι και βρήκε τραγικό θάνατο. Και απέναντι υπάρχει ένα θαλαμοφυλάκι όπου το οποίο ήταν ένας δασοφύλακας και σκοτώθηκε, έπεσε με το κεφάλι από πάνω και σκοτώθηκε κάτω. Υπάρχει περίπτωση να πάμε και εκεί. Τώρα, πόσα? 400 άτομα, πάμε. Είπαμε στα 400 μπαίνουμε. Έλα, πάμε. Βασίλη. Τι 2.000 ταπτά πρέ. Μόνο. Κεφαλούδικα. 3 λεπτάκια έχουμε 2.000 ταπτά. Βαρέστε ρε, μικροδωράκια. Πάμε ρε. Καρδιά μέλους, βαρέστε όλοι. Έλα, 300. Τι είπε ο Βασίλης? Τι είπε? Δεν κατάλαβα. είπε, Έλα, βαρέστε τι? έτσι, καρδιά μέλους να δω. Πάμε ρε Στο κεφαλούδικα. κεφάλι μου βάλτε, καρδιά Εδώ, μέλους εδώ, όλοι, εδώ. βαρέστε. Κοίτα τα κλειδιά. Έτσι. Έτσι, καρδιά μέλους να δω καρδιά μέλους, βαρέστε. Εσένα ρε φίλε, γιατί ακούνε και σε μένα όταν το λέω δεν Και το σε μένα, κάνουν? και στο κανάλι. Μαλάκα, τι κεφαλούδικα είναι τούτα εδώ. Πάμε, Αλήθεια όμως. βαρέστε. Βασίλη, έλα εδώ να... Αν δεν βαρέσουν live θα φύγω. 20.000 tap-tap, δεν βλέπω. Τι 8.000 ακόμα ρε. Ρε, τι κεφαλούδικα είναι αυτά ρε Βασίλη, έλα κοντά. Καλησπέρα παιδιά για Έλα από από εδώ, μένα. σήμερα φοράς σκοτεινή δύναμη, φοράς ή... Όχι. Ξεχάσαμε να φορέσουμε και τις μπλούζες, κοίτα εδώ. Ναι, Ο ναι. μόνος που είναι παραφυσικό βαρέστε, φαινόμενο βαρέστε. είναι ο κύριος. Βαρέστε. Ε, Εδώ να πάνε και εσύ να πεις με καλησπέρα μόνο έτσι. Ελάτε καλέ, ελάτε κι εσείς. καλησπέρα. Λοιπόν, περίμενε, μισό. Λοιπόν, όχι, εγώ θα σου κάνω την εμφάνιση. Εντάξει, καλά. Παιδιά, έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε προσωπικά εμείς εδώ στην ομάδα Παραφυσικά Φαινόμενα Μαλιάδος μία πανέμορφη κοπέλα. Έτσι, είναι τιμή μας και όσοι σχόλια γράφουνε θα ήθελα κατευθείαν αποκλεισμό. Δεν υπάρχει δηλαδή ούτε ένας να κάτσει να σχολιάσει αυτή την κοπέλα. Αποκλεισμό κατευθείαν, παίρνω εγώ την ευθύνη. Την παρουσία σας καλέ. Να πείτε εδώ την εμπειρία. Καλησπέρα. Πείτε εδώ την εμπειρία σας, πώς θα περάσετε. Εντάξει, να την νιώσουμε. Θα δούμε. Εντάξει, Λοιπόν. βαρέστε μικροδωράκια. Θέλει να πεις κάτι? Θα φωνεί, στον θα κόσμο. φωνεί. Σιγά σιγά θα φωνεί. Θα δούμε. Πάμε και ό,τι δούμε. Και ο Θεός βοηθούσε. Λοιπόν, πάμε. Πόσο, 20.000, πάμε 20.000 tap-tap, βαρέστε μικροδωράκια. Το είπαμε, καρδιά μέλους. Μίτσο, όταν ακούνε σε ένα μικροδωράκια πετάνε όλοι. Σε μένα γιατί δεν το κάνουν Δεν αυτό? ξέρω, δεν περνάει, εσένα περνάει μόνο να μιλάς και το τέτοιο. Κεφαλούδικα, γιατί σταματήσαμε? Πάμε μικροδωράκια, κλείς το live, άστο. Να βλέπεις, έτσι βαρέστε, γελά έτσι αγόρι. Έτσι, μπράβο. Ακόμα και οι συντονιστές σου βαράνε, βλέπεις. Ναι, Για την είμαστε. Παρασκευή μέσα είναι. Ναι. Στρατεύκα. Αυτά πρέπει να είναι... Αυτά πρέπει να είναι δέντρα. Έλα. Την ιστορία Πάμε. που έχει πει την έχει την καρφιτσώνει σιγά σιγά. 20.000 Λοιπόν. είπαμε. Παιδιά, είπαμε στα 400 άτομα ξεκινάμε. Έτσι Λοιπόν, μικροδωράκια. Ελισάβετ πιο μεγάλο. παιδιά, πάμε να αρχίσουμε λοιπόν. Είμαστε, μου έχετε στείλει πάρα πολλά μηνύματα για να έρθουμε εδώ στην Ήφη.
Υπήρχε ένα παραλιακό μαγαζί, εντάξει. Εδώ παλιά υπήρχαν φορτηγά, γινόταν χαμός του χαμού, γιατί παράγουν καρπούζια εδώ η περιοχή. Πέρασε, δηλαδή την ώρα που σταματάγανε τα μάξια να κατέβουν να πάνε στο μέρος για να διασκεδάσουν. Τώρα λένε άλλοι ότι είχε και ένα μικρό παιδάκι η κοπέλα μαζί της. Εγώ παιδιά δεν το πιστεύω, γιατί εδώ οι συγχωριανοί λένε ότι δεν υπήρχε παιδί. Δηλαδή κράταγε παιδί στο χέρι. Από τον ενθουσιασμό της, από τη χαρά της η κοπέλα βγήκε κατευθείαν. Άνοιξε λέει κατευθείαν την πόρτα πριν σταματήσει ο οδηγός. Βγήκε έξω λέει να χορέψει και πέρασε ένα φορτηγό και την πήρε μπροσταριά, τη διαμέλισε. Τούτο κοίτα ρε μαλάκα, παιχνίδι θέλει τούτο εδώ. Ρε πας καλά ρε κεφάλα. Λοιπόν, 400 άτομα, μπράβο. Βαρέστε. λένε ότι κρατούσε και παιδί. Εγώ παιδιά οι πληροφορίες μας είναι ότι δεν κρατούσε παιδί. Αγκαλιά, είναι νύφη. Έχει μωράκι. Λένε ότι κράταγε λέει ένα μικρό παιδί, αν και δεν ισχύει αυτό. Λοιπόν, με αποτέλεσμα τη διαμέλισε το φορτηγό και λένε ότι εδώ λέει βγαίνει και περπατάει όλη την περιοχή αυτή που θα σας δείξουμε. Είναι δασόδης, είναι σκοτεινά όλα. Με αποτέλεσμα λέει βγαίνει σε μηχανάκια και σε φορτηγά, όχι σε γεωταχή. Δηλαδή δεν πειράζει γεωταχή. Έλα. Να βαρέσει το φωτισμό, Έλα ντε, να βάζεις Βασίλη την ταλίκα, ξέρεις τι ξύλο θα τρώγαμε. Πάμε 500 άτομα, μπράβο, βαρέστε. Λοιπόν, παιδιά, η ιστορία είναι αυτή. Είδε λέει αυτός με το μηχανάκι, γιατί έτσι ακούγεται εδώ στην περιοχή, είδε λέει την νύφη στη στροφή και έκανε μια στραβοτιμονιά και το παιδί πνίγηκε μέσα σε ένα κανάλι, κάποιος με μελετάει. Λοιπόν, Βαρέστε μικροδωράκια ρε, να φορτώσουμε λίγο το σύστημα. Πάμε. εσένα σ' ακούνε, εμένα δεν με ακούνε ρε μαλάκα. Έτσι, όλη η καρδιά μέλους. Και στο τέλος, πρωτού τελειώσουμε το live, βαρέστε ένα λιοντάρι. Γιατί αύριο έχουμε μεγάλη έρευνα. Όχι αύριο. Συνεχόμενα ρε, άμα πετάξουμε ένα μεγάλο. Όπα, το άκουσες? Ποιο? Η πόρτα ήταν. Κάποιος έρχεται. Πού? Δεν βλέπεις φως εκεί κάτω. Αυτό δεν ήταν εκεί. Τι ήτανε? Τι είναι αυτό ρε? Εγώ πάντως δεν το Από το είδα. τέτοιο είναι το φλάκιο ρε. Ποιο φυλάκιο ρε? Καράβι είναι. Ρε πάτε καλά ρε, είναι δάσος μέσα ρε. Πού είναι το δάσος? Ρε πάτε καλά ρε. Ρε δεν το είδες το φως, παιδί μου. Ποιο καράβι ρε Βασίλη? Καράβι είναι ρε. Πέρασε. Προχωράει. Καράβι ήταν. Καράβι. Αυτό τι είναι? Εδώ πάμε. Για πάμε ρε Θανάση σιγά σιγά. Έλα Παναγία μου. Βασίλη, πάμε. Κράτα κάμερα και βάρα. Λοιπόν, Εβά, για οτιδήποτε συμβεί, το λες. Τι εννοείς? Εννοεί τον που λέγανε οι παλιοί. Λοιπόν, πάμε παιδιά, καλή ακρόαση. Πάμε να ξεκινήσουμε από εκεί. Μην τσοκλειδώσαμε τα μάξα. Ρε κεφαλούδικο, μην κάνεις έτοιμα να παίξουμε. Είναι τούτοζε. Ωραία φίλε. Βασίλη, Σιγά σιγά, δεν ξέρεις ότι θα δουλέψεις στο φακό σου, βιαζόμαστε. Πρέπει να πάρουμε 2 προβολάκια φίλε, δεν γίνεται, δεν παλεύετε. Έφυγε να φέρω και να τα φακώ εγώ ρε. Βάλε φως Βασίλη μπροστά να βλέπω κόσμος. Βασίλη, θες τούτο να πάρω εγώ το δικό σου, γιατί δεν θα έχουμε φακούς αδερφέ. Θα πάθουμε νύλα. Πάρε εσύ αυτό. Για να βλέπει ο κόσμος, φίλε. Εκεί. Παιδιά, πηγαίνουμε ακριβώς εκεί που σκοτώθηκε η νύφη, έτσι. Σας πηγαίνουμε τώρα κατευθείαν εκεί για να δείτε. Μήτσο, θυμάσαι που είναι? Εκεί, Είναι ανάμεσα εδώ. ανάμεσα εκεί. Τι σκοτώ. Όπως το χαμηλό θες δυνατά. Όχι, όχι, καλύτερα Βασίλη. Ναι, να μην έχει εκεί μπράβο.
Τι είναι, Ζουζουνάκια αυτά που... Παιδιά, πείτε αν κολλάμε. Βασίλη, ανάμεσα εδώ σκοτώθηκε. Εδώ. Εδώ έχεις- Ανάμεσα ναι. κολόνα Εκεί τι, και πώς στη... είναι. Ναι, έχει τέτοιο. Εντάξει, ναι. Εδώ. Εδώ είμαστε. Εντάξει, εδώ πάλι να σου πω κάτι. Τώρα η ψυχή της, εφόσον έχει φύγει εδώ, έτσι δεν είπαμε ότι θα είναι αποκλειστικά στον δρόμο, μπορεί να είναι και εδώ μέσα στο... Εννοείται ρε φίλε. Εντάξει, Εννοείται. δεν σου πει. Λένε ότι περιφέρεται σε όλο αυτό εδώ που βλέπουμε. Έλα. Εντάξει. Ελάτε όλοι από εδώ. Πάμε πίσω λίγο. Εδώ. Μίτσο, εγώ θα έλεγα εδώ να μείνουμε. Εδώ. Εδώ έχει γίνει το συμβάν, παιδιά. Ανάμεσα μεγάλο δέντρο και ανάμεσα κολόνα. Η κολόνα είναι εδώ. Ναι. Έτσι. Εδώ. Εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι κύριε να ξεκινήσουμε. Πώς θα λένε μεγάλο ερευνητή. Μεγάλο ερευνητή. Πάμε Μίτσο. Θα μιλήσεις εσύ στο μηχάνημα. Μίτσο. Μην τρώμε χρόνο τσάμπα. Ναι. Θέλω να μου βάλεις το ένα κάτμπολ εδώ. Ναι, Βασίλη, καθίστε και εδώ δίπλα με την κοπέλα. Εδώ, Έτσι. εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Βάλε το ένα κάτμπολ αριστερά και δεξιά. Εύα, μείνε πίσω, μείνε πίσω. Ναι, μην είναι εκεί, Βασίλη, ναι. Μη φοβάσαι. Τι είναι αυτό? Όχι. Πιο κάτω, πιο κάτω. Πήγαινε πιο κάτω. Εκεί. Ωραίος. Το EMF βάλ το κάπου από εδώ, Μίτσο. Όρθιο. Μπράβο. Βάλ το πλάγια, ας κάτσει και πλάγια, δεν μ' νοιάζει. Εκεί. Λοιπόν. Παιδιά, πάμε να το σπάσουμε, είπαμε. Πάμε να το σπάσουμε. Λοιπόν, παιδιά, καλή ακρόαση σε όλους. Οτιδήποτε δείτε screenshot, έτσι, είτε δείτε κάτι περίεργο, περίεργη σκιά και τα λοιπά, ξέρετε εσείς τι κάνουμε. Screenshot. Την έχουμε έτοιμη. Ναι, τώρα θα βαρέσει. Βασίλη, για να μην κάψουμε πολλούς φακούς, άμα θες, Δεν άκου. χρειάζεται, ναι. Έλα από εδώ πίσω και κράτα το φακό σου και εκεί που εστιάζω εγώ την κάμερα, γύρνα. Μ' ακούμπησες. Εσύ. Εγώ λέει. Έλα, μην τον... Όχι, έπεσε το τέτοιο. Κάτσε να το πιάσει λίγο. Δεν με Τι είδε. είναι, μα. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Βγάλε τη τέτοια. Μίτσο, βγάλε τη θήκη. Ναι, Παιδάκι. παιδάκι, ναι. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Άνοιξε την ένταση, Μίτσο. Κοίτα, δεις και τι βγαίνει τώρα το χέρι μου κάνει έτσι. Περίμενα να βγάλω λίγο. Όχι ρε, πρέπει να το ανοίξει το ηχείο. Φέρε εδώ. Αυτό. Πάτησε στο Για κουμπί. κοίτα. Όχι, Όχι, γιατί μου το κάνει. στρώει. Περίμενε λίγο, περίμενα να το κλείσω. Τώρα. Μια. Το κινητό και να το ανοίξω. Γιατί μου κάνει τέτοιο. Περίμενε λίγο. Ζήτα λίγο να πάρει την ενέργεια έτσι από τα μηχανήματα όπως το κάνουμε. Λοιπόν, μπροστά υπάρχουν δύο μηχανήματα. Τις προάλλες που είχαμε έρθει, είχες αναβοσβήσει το catball. Έχεις τη δύναμη να αναβοσβήσεις αυτό το catball πάλι.
ή το EMF. Πάρε όποια ενέργεια θέλεις, πάρε και από τα δύο. Επηρέασε και τα δύο. Την άλλη φορά είχες αναβοσβήσει και τα δύο. Μπορείς να το ξανακάνεις αυτό? Υπάρχει περίπτωση να είσαι εδώ. Θέλω να κάνεις κάτι. Κάνε μας ένα θόρυβο να δούμε αν είσαι εδώ μαζί μας. Πάρε την ενέργεια. Για φύγει να βάλει τώρα εδώ. Ναι, Το έχεις εσύ. έλα. Το έχεις ανοίξει. Ναι. Αναβόζησε το catball που υπάρχει εκεί μπροστά σου. Το ξέρουμε ότι εδώ έχεις βρει τραγικό θάνατο. Εγώ θέλω να εμφανιστείς και να ακουμπείς ένα από τα δύο. Νιώθετε ένα κρύο πάνω μας, Μια παγωνιά έτσι. Μια παγωνιά. Γιατί ρε Μίτσο? Δεν ξέρω Άκου. γιατί δεν το πιάνω. Γιατί ρε φίλε? Δεν ξέρω γιατί δεν το πιάνω. Τη μάρκα την έβγαλε στη θήκη. Ναι, δεν το πιάνει. Να το βάλω έτσι με το κινητό. Πάρε, κράτα, άστο. Το ακούγεται. Μια χαρά είναι. Γιατί? Μια χαρά ακούγεται. Παιδιά, ένα φακό μπορώ να έχω, Μίτσο? Ναι. Δεν, είναι τέτοιο αυτό. Τι, Για δω μου να μια δω. χαρά είναι. Απλά με τους βάζουμε όλους. Ωραία, ναι. Μια χαρά είναι. Εσύ το έχεις ανοιχτό, Βασίλη? Όχι. Όχι τέτοιος. Εντάξει, καλά. Μίτσο, πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι κάτι εδώ μαζί μας? Μην το λες. Πόσες ψυχές είναι εδώ στο χώρο? 10. 10. Εντάξει, σίγουρα όλο και κάτι άλλο θα γίνεται, έτσι. Γνωρίζουμε για κάποια νύφη. Είναι εδώ. Βρίσκεσαι μαζί μας? Μεταξύ. Πού βρίσκεσαι? Θα έρθεις μέσα. Πού θέλεις να έρθουμε? Έλα κοντά. Πες μας πού ακριβώς να έρθουμε. Από τα αριστερά ή τα δεξιά? Είσαι μέσα στο δάσος? Δεν θέλω να με λιώσετε, λέει. Άκου τι είπε. 15 του μηνός Α, είπε. 15 του μηνός. Ωραία. Ναι, λέει, άκου. Μίλα κι εσύ. Εγώ έχω αναπλησιάσει. Έχω μια αναπλησιάσει. Ναι, αλλά κάποιος πρέπει να κρατάει, Εγώ, παιδιά. εγώ. Πάρε. Δεν γίνεται να... Φέρε εδώ. Πάρε. Πάρτε. Θέλω να πάρεις την ενέργεια από το EMF, να αναβοσβήσεις το EMF. Να δούμε αν είσαι εδώ.
Μπορείς να το κάνεις. Ό,τι και να... Τι υπάρχει εδώ, υπάρχει και το παιδί που σκοτώθηκε εκεί στη στροφή. Πόσες ψυχές βρίσκονται εδώ. Μπορείς να μου πεις πόσες ψυχές βρίσκονται εδώ. Πέντε. 5 είπε. Ναι. 10. Ναι. Μπορεί να εμφανιστεί η νύφη να τη δούμε. Υπάρχει περίπτωση να δούμε τη νύφη απόψε. Ναι. Πες μας που είναι. Έλα, λέει. Εμείς ήρθαμε εδώ με σεβασμό. Μπορείς να πάρεις την ενέργεια. Μπορείς να πάρεις την... Αναβόζεις σε αυτά που έχουμε μπροστά. Πες μου πόσο χρονών ήσουνα. Το σπίτι. Σπίτι. Πώς σε λένε? Πες μου το όνομά σου. Όχι. Όχι. Κράτησέ το και μίλα. Να του πω αφού δεν θέλει να μου μιλήσει. Μίτσο. Μίτσο. Γεια σου Μίτσο. Έχω έρθει με σεβασμό. Μπράβο. Λυπάμαι γιατί σου έχει συμβεί. Πολύ ωραία. Τι άλλο να του πω. Θανάση. Ναι. Γεια σου Θανάση. Έχουμε έρθει με σεβασμό. Θανάση, το όνομά σου είπε. Το όνομα Ναι, σου, τα άκουσα. Το όνομα του Θανάση λέει. Α, θέλει εσένα. Η Γαλατά. Πες μου που είσαι να εστιάσω εγώ κοντά. Θανάση. Μα, πάμε. Ναι, εγώ είμαι. Πες μου που θέλεις να εστιάσω την κάμερα. Πες μου. Τι θέλεις να κάνω για σένα. Πες μου. Όχι. Λέει. Μίτσο, δεν έχουμε φως. Έλα από εδώ. Δεν βλέπω κόσμο. Πες μου που θέλεις να έρθω και θα έρθω. Πες μου. Είσαι μπροστά μου. Άκουσες τι είπε, Πούστη. Πούστη. Βρίζει ρε. Και την άλλη φορά εκεί κάτι βλέπαμε, Βασίλη. Είσαι εκεί απάνω ψηλά. Τι είσαι. Τι είσαι εδώ. Είσαι δαίμονας. Μπορείς να κάνεις αισθητή την παρουσία σου, Βασίλη, έλα πίσω ρε. Βασίλη, έλα πίσω ρε φίλε, θα πάμε εκεί μετά. Μην επηρεάζεσαι. Μπορείς να μου πεις το όνομά σου, ποιο ήταν το όνομά σου, μπορείς να μου το πεις. Θάνο. Έχεις και τι. Θάνο, έχεις φύγει. Ναι. Πες μου το όνομά σου. Θέλω να... Δώσε μου καθαρές απαντήσεις. Θάνο πολύ τραγικό. Άκου. Θάνο, πολύ τραγικό. Ναι, ρε. Ωραία, τι εννοείς, τι εννοείς, είχες και μικρό παιδάκι μαζί σου. Όταν βρήκες τραγικό θάνατο, είχες και μωρό μαζί σου, είχες ένα παιδί. Ισχύει. Όχι, είπε και μετά λέει ναι. Ναι. Κάτι. Διευκρίνησε τι θέλεις να πεις. Είχες και παιδί μαζί σου. Μπορείς να μου πεις το όνομά σου. Σου δίνω αρκετή ώρα να... Σου δίνω αρκετό χρόνο να μου πεις πώς σε λένε. Είμαι
Είμαι. Είμαι. Ποιος είσαι? Κάτι άλλο, Κωστή. Εγκλημα... Εγκληματίας. Είσαι εγκληματίας. Μέσα σε όλα. Μέσα σε όλα. Μέσα σε άλλο. Πες μας τι έχει συμβεί εδώ. Φάνου. Θάνο. Γιατί λες το όνομά μου. Το σπάσε. Το έσπασε. Γιατί λες το όνομά μου συνέχεια. Με γνωρίζεις. Και... Μπορείς να μας πεις πόσα άτομα βρισκόμαστε στο χώρο σου. Πέντε. 5 είπε. Και πριν το 5. Κάτι έπεσε ρε. Όλο είναι έτσι. Μην το αγγίξετε. Όχι. Εντάξει, ναι, μπορεί να έχει έρθει κανένας. Ναι ρε παιδί μου, εντάξει. Δεν είναι, μην το... Ου, Τι. Τι θέλετε. Με Ναι. άλλη φωνή. πες μου πού είσαι να έρθουμε. Μπορείς να κάνεις ένα χτύπο, κάτι, ένα θόρυβο να δούμε αν είσαι εδώ. Εκεί για μείνε λίγο. Πες μου το όνομά σου. Για φέρνει τη συντάξη λίγο. Κοίτα, προς τώρα δεν έχει δώσει κάτι. Όχι, δεν μας έχει δώσει κάτι. Δεν έχει δώσει ακόμα. Εντάξει. Βασιλή, ξέρεις τι θέλω. Να πάρουμε το cardboard, βάλ το από εδώ μεριά και το EMF φέρ το από εδώ. Φέρε να δούμε τι γίνεται εδώ ρε φίλε. Δεν θα πάρουμε αποτελέσματα. Μπράβο ρε Μπίλη. Πάμε παιδιά, μην πέφτουμε, πάμε. Πάμε να το σπάσουμε, Μπράβο ρε Βασίλη μου. Μπράβο ρε Paranormal. Σήμερα φοράει σκοτεινή, Όχι ρε. Όχι, δεν με έχει πιέξει. Λοιπόν, θέλω να πάρεις την ενέργεια να δούμε αν από εδώ θα μας δώσεις πιο δυνατή απάντηση. Ακούμπησε το spearbox που έχουμε εκεί, το EMF, καλά. Ακούμπησε το EMF, όποιο θέλεις από τα δύο. Έχουμε και αυτό θα θες. Έχουμε και αυτό να θες, που είναι πιο μεγάλος. Δεν κρατάει αυτό ρε. Άρα κρατάει. Ναι. Πάρε την ενέργεια και αναβοσίσέ το. Μπράβο. Κοίτα. Πώς. Δείτε εδώ. Ο φακός. Ναι Έτσι, ρε. έτσι. Τράβηξε όλη την ενέργεια. Καλή νύχτα και καλή βραδιά. Σοπ. Πάρτε το. Μπράβο. Μείνετε όπως είσαστε ρε μάγκες, μείνετε. Φωτίστε εδώ μπροστά μου λίγο. Αυτό βλέπω κι εγώ. Κοιτάξτε τι. Βλέπετε. Α, τώρα δίνει, Γιατί είναι εδώ μπροστά μου ρε φίλε, εγώ τόση ώρα το κοίταγα. Ακούς. Επειδή στο βλέπα τόση ώρα, λέω μάκα κάτι γίνεται. Μίτσο, πάρε Το live. το live Ναι. να παίξω λίγο μπάλα. Πρέπει να δω ποιος φακός θα πάρεις τώρα. Περίμενε. Κάποιος ακούγεται ένα αμάξι. Έρχεται ένα αμάξι. Εντάξει, έλα πάμε εδώ. Να την Θα να δώσουμε τον Θανάση. δώσει και Βάλτε φως. Μη φωτίσετε πάνω. Πάρε Μίτσο. Να το βάλω. Όχι Βασίλη, όχι Βασίλη. Όχι ρε. Κάντε πιο μέσα, κάντε πιο Θα μέσα. νομίζω ότι είμαστε μπάτσι ρε. Κράτα εδώ. Ναι, περίμενε, μισό λεπτό. Πάρε. Πάει το κάτω. Ω, ναι ρε. Όχι, πάλι καλά, δεν το... Πήρες φακό. Α, έχω εγώ.
φωτίστε εδώ. Ναι, πάμε. Φαίνεται. Μπορείς να πάρεις την ενέργεια από το EMF, να δούμε που είσαι. Πες μου που ακριβώς είσαι. Πόσο πολύ είναι, φίλε. Ενέργεια καθόλου, Πάμε παιδιά, πάμε να ανεβάσουμε το live, καρδιές, μέλους όλοι. Μικροδωράκια. Μπράβο, έτσι ευχαριστούμε, πάμε, βαρέστε. Φίλε, πολύ περίεργο. Έλα. Μπράβο, Καβιόνι, μπράβο. Έτσι, μικροδωράκια, όλοι βαρέστε, παιδιά. Κοίτα να δεις, δεν έχουμε φωτισμό καλό. Έτσι, βαρέστε. Τι έγινε με το φως σήμερα, ρε, πες το. Φυσιολογικά, δείτε. 20 βαθμούς. Φυσιολογικά. 22. 22. Τι σημαίνει. Τι στο καλό είναι τώρα. Βλέπεις. Ναι, Φυσιολογικότατα. ναι, φαίνεται. Τώρα κοίτα, βλέπεις 0, 20 το βαράει. Φαίνεται στην κάμερα. Ναι. Ε? Το βλέπετε, παιδιά. Ναι, Εδώ φαίνεται. τώρα φαίνεται. είναι 0. Εδώ Ωραία, τώρα το έχουμε θόλωσε. 21. Το θόλωσε, ναι. Εδώ έχουμε 20, 21, 0. Άρα κάτι γίνεται εδώ. Βλέπουνε. Ναι, Τώρα φαίνεται. το βλέπουνε. Ναι, Σίγουρα. φαίνεται. Τώρα το. Να το. Ναι, άστο εκεί, άστο σε μένα. Τι είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάει και αυτό. Παιδιά, δεν θα χαλάσουμε όλους τους φακούς γιατί έχουμε θέμα. Θα έχουμε προβλήματα με τους φακούς. Αυτό τι έγινε και κάνει έτσι, ρε φίλε. Αναβοσβήνει. Δεν κατάλαβες. Κάτι γίνεται, Ναι. Πρέπει να πάρει ενέργεια από εκεί. Όντως, από τους φακούς, Από πού θα πάρεις, ρε φίλε. Κοίτα τι κάνει σε αυτό το φακό, καλά ρε. Για να φύγουμε το κάνει. Σίγουρα. Κοίτα να δεις. Δεν έχουν όρεξη. Κοίτα ρε μαλάκα 0. Να Ναι. το. Απάνω μας είναι. Ωραία. Να το. 22, 21, 20, Ωραία, κοίτα πως κάνει την κάμερα. 0. Τι σημαίνει. Που σημαίνει ότι έχουμε θέμα. Έχει πέσει απάνω μας. Ρε φίλε, και, στις Κρύος δύο, αέρας. και τους δύο φακούς έτσι τους κάνει το ίδιο. Κοίτα εδώ ρε. Δύο φακούς κρατάω Ναι. και τα κάνει έτσι, αναβοσβήνει και τα δύο, κοίτα. Κοίτα, θα σβήσει μόνος του τώρα, κοίτα. Ναι, το ξέρω. Τι έγινε ρε Βασίλη σήμερα. Δεν ξέρω ρε φίλε, τραβάει πολύ Ε. ενέργεια. Έχω ένα ψυχόκι. Βλέπεις, κοίτα. 20, 0. Να το ρε, να το. 22, Τώρα. το βλέπει ο κόσμος. Θέλετε να σας πω πού είναι. Εκεί. Μία παγώνει μία. Τι όμως. Είναι το δέντρο μπροστά είναι σίγουρα. Ναι. Το νιώθω, αλήθεια σου λέω. Μα το τέτοιο που πέφτει απάνω μας, η Εκεί, σε ψύχρα. αυτά τα δύο, σε αυτά τα δύο τα δέντρα πήγαινε βάλτε. Εκεί μπροστά. Α, το μηχάνημα, Ναι. Τι έγινε με το φως, δεν έχουμε άλλο φως κοντά. Του Βασίλη. Τώρα. Εντάξει φίλε, θα κρατήσουμε όσο κρατήσει. Ρε παιδιά, έχω και το άλλο το φακό. Πού είναι? Το άλλο. Εδώ, ρε. Μίτσο, βάλτε speedbox να κάνουμε δουλειά. Αυτό, μπράβο. Δώστε μου εδώ να το βάλω στη κάμερα. Ναι, Τι? εντάξει. Τι έπαιξε, δεν πήρα το φακό κοντά. Ναι, τώρα σου δώσω. Κοίτα. Βλέπετε που σας λέω έχει πέσει απάνω μας. Δείτε εδώ. Παγωνιά, Να το ρε. Να το. Ρε φίλε, φώτα εδώ. Μισό να το πάρω. Περίμενε. Πάρε εδώ. Βλέπεις, κοίτα. Βλέπετε που σας λέω με την παγωνιά. Ναι, ωραία.
Ναι, κοίτα, τέτοιο που σήκωσε τώρα, παγωνιά. Μπορείς να αναβοσβήσεις όλα τα λαμπάκια γιατί ξέρουμε ότι είσαι εδώ μαζί μας. Αναβόσβησέ το μέχρι στο κόκκινο, πήγαινε το. Θα έπρεπε. Θα έπρεπε, λέει. Θα έπρεπε. Κάντο. Φτάσ' μέχρι στο κόκκινο. Πάρε ενέργεια και φτάσ' μέχρι στο κόκκινο. Έχεις τη δύναμη. Πήγαινε το μέχρι στο κόκκινο. Πήγαινε το. Η Λίγκα. Αυτό σημαίνει ότι είσαι μαζί μας. Αναβόσβησέ το μέχρι στο κόκκινο να δω αν λες την αλήθεια. Πάρε την ενέργεια όλα αναβόσβηστα. Ωραία. Το μήνυμα. Το μήνυμα. Δώσ' μου ένα στίγμα, δώσ' μου ότι είσαι εδώ μαζί μου, το κόκκινο, μέχρι το κόκκινο, μπράβο. Το μήνυμα για τη μετάδοση, λέει. Που κάνουμε Κοίτα, τώρα, ρε, κατάλαβες. το έχει μουρλάνι. Ναι, το ναι, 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 κόκκινο. ναι, ναι. Άκου τι λέει. Τώρα σε. Κοίτα, Βασίλη. Αυτό σημαίνει ότι είσαι μαζί μου. Σώπα. Ναι. Ναι. Παιδιά, έχει πολύ, ναι. Και εμένα το ίδιο, έχει... Κι εγώ, λέει, άκου τι είπε, ρε. Άκουσες, λέμε για να τριχύλα και λέει κι εγώ. Κι εγώ. Άκου. Εσύ γιατί, Σε πειράζουμε. σε ενοχλούμε, θέλεις να φύγουμε? Μπορείς να αναβοσβήσεις αυτό το κάτμπολ που έχουμε στη μέση. Είσαι τόσο αδύναμη. Εγώ θα σε προκαλέσω. Κάτι πέρασε, δεν είναι. Δεν είναι ζουζούνι. Εγώ θα σε προκαλέσω. Ο Βασιλιάς είναι, άκου τι είπε, ρε. Ξέρετε ποιος είναι, Ναι, ναι, μην το αποκαλείς. Μην το αποκαλείς. Ναι, Είσαι- είναι σίγουρα. σίγουρο. Πάρε και μίλα. Μίλα. Πάρε να... Θέλετε να με δείτε, λέει. Όχι. Όχι, δεν θέλουμε να σε δούμε. Γιατί απο... Προκάλεσε. Ρε μαλάκα, τι γίνεται. Ο Βασιλιάς είμαι. Μίλα, Μίλα ρε πει. μίλα, Βασίλη. Ποιος ο Βασιλιάς είσαι? Θέλω να μου πεις ποιος ο Βασιλιάς είσαι. Άκου τι είπε, έβρισε. Στα τέτοια είπε, άκουσες τι είπε. Θα μου πεις το Ναι. όνομά σου. Κάτσε να ξυνέδεις. Μπράβο. Κάτι είπε. Κάτι είπε. Ξαναπες το. Υπάρχει κάτι κακό εδώ, Είσαι δαίμονα. Ναι. Θέλω να μου πεις ποιος δαίμονας είσαι. Δεν με θυμάσαι, λέει, άκου τι του είπε, ρε. Πού είμαστε? Πού να σε θυμάμαι, είμαστε φιλαράκια. Πες μου το όνομά σου. Τι είπε όμως είναι ο Βασιλιάς, λέει. Γιατί? Κοίτα μπροστά, κοίτα. Ναι, πίσω, ναι, κοίτα, αυτό βλέπω. Κάμερα γύρω. Ποιος δαίμονας είσαι? Κοπέλα σου μίλησε, ρε. Αυτός το περιορίζει, λέει, το άκουσες. Αυτό σε κρατάει εδώ. Мне очень нравится. Ναι, Ποιος σε μπράβο. κρατάει εδώ? 5 λεπτά γιατί. 5 λεπτά, λέει. Εσύ λες ότι δεν. Φίλε, είσαι δαίμονας. 5 λεπτά, φίλε, είσαι δαίμονας, λέει. Άκου, Ποιος δαίμονας είσαι? Θέλω να μου πεις το όνομά σου τώρα. Κάποιο είπε τώρα, παιδιά. Ναι, κάποιο είπε. Ξαναπες το. Ο γνωστός, λέει. Ξαναπες το. Το όνομά σου. Μισό. Ναι.
κοίτα πως κάνει η κάμερα εκεί που μας είπες πριν. Δεν στο είπα εγώ. Θα Αν λες. είσαι δαίμονα, θέλω να γριέψεις λίγο. Άκου ρε τι έκανε ρε. Βασίλη, Βασίλη, μην το κάνεις τέτοιο. Ναι, δεν πάμε να Μην το, φύγουμε. μην το μουρλαίνεις τόσο πολύ. Ναι, μην το προκαλείς έτσι. Βασίλη, άστε μην φάμε καμία μαρέλα. Να τον βλέπεις το Θάνο. Εκεί που είναι μόνος. Για το παιχνίδι λέει, άκου. Παίξε λίγο με το Θάνο. Ναι λέει. Κάντο. Πάρε την ενέργεια από το EMF ή από το Catball. Το EMF που το έχεις βάλει. το έχω εγώ. Α. Θες να αναποσβήσεις το κάτω, Βασίλη. Πάρε την ενέργεια το Catball. Δίπλα σου λέει. Δίπλα σου, άκου ρε. Αν είσαι δαίμονας, θέλω να εμφανιστείς. Έχεις τη δύναμη. Ίσου. Μίλα, Βασίλη, μην τον αφήνεις. Πάρε την ενέργεια από το χάρκο. Γιατί σου λέει. Ναι, Γιατί ναι σου λέει. Για κάτω να σε δω. Σκοπέ. Δημήτρη. Δημήτρη. δεν το λέω. Έρθει το δελτίο. Πες μας ποιος δαίμονας είσαι. Πού γυρνάνε. Ναι. Δεν αφήνεις την ύφη να επικοινωνήσει με εμάς. Το εγώ. Μόνο εγώ. Μόνο εγώ. Ναι, ναι. Άκουσες τι είπα. Πες μου το όνομά σου. Μπράβο, παιδιά, 1000 άτομα είμαστε. Πάμε μια κοινοποιησούλα Πάρε την όλοι. ενέργεια από το χάρκο. Ακούσες. Ναι. Πλάκα μου κάνεις, στη ζωή μου. 1000 άτομα, μπράβο, παιδιά, έτσι λίγο πάμε να ανεβάσουμε. Ανεβάστε το live. Στη ζωή μου σου λέω, ρε. Τι Βασίλη. Κοιτάξτε Όχι, μπροστά, ρε. ζουζούνι ρε, ζουζούνι ρε. Είναι σε αυτό το πράγμα. Αλήθεια. Αυτό σου λέω με θύμισε. Όχι ρε σου λέω, ρε. Δεν, παιδιά, και Για αυτά πες τώρα. μου, είσαι εδώ. Εσύ μ' ακούμπησες. Μπράβο, μπράβο, μαδάρα, 1000 άτομα έτσι που κοπανίστε. Τι πούλησα. Γιατί κρατάς την ύφη εδώ. Θέλω να εμφανιστείς.
και θέλω να ακουμπήσεις το catball που έχουμε μπροστά. Έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Αναβόλησέ το για μία φορά μόνο. Μισό. Και αυτό, ναι. Δεν ακούγεται και με το ηχείο, ρε γάμο. Όχι, δεν το δέχεται, δεν ξέρω γιατί. Κάτι πρέπει να μου έχει χαλάσει Δώσ' το, μου το live. μου έχει χαλάσει το βίσμα. Άρα παίρνω. Πάρε το. Αυτό. Δεν είναι, ρε γάμο. Δεν ξέρω τι γίνεται τώρα. Είναι τέτοιο, είναι τσαμπουκά τώρα. Δεν ακούγεται. Ναι ρε φίλε. Δώσ' μου το φακό. Έχω μπροστά ένα catball. Την άλλη φορά που είχαμε έρθει, τα είχες αναβοσβήσει και τα δύο. Πάρε την ενέργεια και αναβόσβησε και τα δύο catball τώρα. Εγώ ξέρω που είσαι. Πάρε την ενέργεια. Βασίλη, εκεί σχεδόν μισή ώρα κοίταγα. Πριν εκεί κοίταξα να ξέρεις κι εγώ. Εκεί, ναι. Για άπλωσε το φακό. Τι έλεγα. Εδώ. Για δώσ' του να Βασίλη, το πιστεύεις εκεί που φωτάς, ανατριχιάζω μόνο και μόνο. Ναι, Εκεί ακούγα και το θόρυβο. Να ανέβω λίγο απάνω. Μείνετε όμως εδώ. δεν θα ανέβουμε όλοι, ναι. Όχι, μείνετε εδώ, μείνετε εδώ. Έλα. Να σου δώσω μηχάνημα να κάνεις συνεδρία. Όχι. Θα σου πάμε μαζί. Μην γλιστρήσουμε, κύριε φίλε. Κοίτα, είναι γεμάτο τέτοια. Όχι, να περάσουμε από εκεί. Για εδώ μπορεί να έχει δρόμο. Εμένα πάντως δεν θέλω να μου μιλάνε. Όχι. Έχει. Ωραία, μείνετε εδώ. Κάτι ρε φίλε κι εγώ έβλεπα εκεί πάνω. Ναι. Το catball ρε που είναι. Εδώ είναι. Εδώ μέσα, Ναι, αλλά μην χαθεί το σήμα. Ναι ρε. Τι έχεις πάρει μας. Έχεις πάρει χάρη. Όχι, δεν έχω πάρει τίποτα. Μπορείς να εμφανιστείς. Από εδώ φώτα, Βασίλη, να βλέπω κόσμος. Μπορείς να εμφανιστείς μία. Εμφανίσου μπροστά μας. Πες μας που είσαι. Δεν ξέρω, μη μας επηρεάζει και μας φέρνει εδώ, μην ανέβουμε πάνω μας ζωή καμία. Ξέρεις που θα φτάσουμε. Πάμε κάτω, Βασίλη. Πάμε, εδώ είναι όλα τα λεφτά. Ναι, ξέρω. Γιατί δεν πας εκεί που σου είπα. Πού? Σε εκείνο και το δέντρο. Θα πάμε. Απλώς ξέρεις τι γίνεται. Λένε ότι βγήκε εδώ, είχε αράξει εδώ η κοπέλα. Αυτό τι είναι πάλι. Οκ, ναι. Βγήκε εδώ και με το που βγήκε λέει κατευθείαν να χορέψει. Έχει, Τα ξέρεις. ναι, Εντάξει, πρέπει να είναι και καμιά κουνάρα, παίζουμε. Καλά, ναι. έχει με το που βγήκε να χορέψει τη διαμέλυσε το φορτηγό κατευθείαν. Και λένε ότι εδώ έγινε όλο το σκηνικό. Ναι. Εμείς γι' αυτό επικεντρωνόμαστε εδώ. Για να δούμε. Θα κάνουμε, θα περιτριγυρίσουμε και μέσα στο δάσος εδώ όσο μπορούμε. Βρε ναι, θα πάμε λίγο πιο κάτω, θα βάλουμε τέτοιο spearbox, τώρα ξεκινάμε. Λοιπόν, παιδιά, μην πέφτουμε. Πάμε. Ναι, πάμε όπου θες. Αχ, παιδιά, σταματήστε τα μηνύματα στην ομαδική. Εντάξει.
Εκεί, αυτό είπε, μπράβο. Εντάξει. Μη στέλνετε στην ομαδική τίποτα, παιδιά, ακούγεται εδώ. Λοιπόν, έχουμε έτοιμο το Ναι, speedball. μας κουμπλέ. Ωραία, πείτε μου που θέλετε να... Εσύ πού λες? Αν είναι δυνατόν, ρε φίλε, τώρα, έτσι. Τι? Μπαίνουν στην ομαδική Εντάξει, τώρα εντάξει, και κατεντάει λίγο τέτοιο. Θέλετε να προχωρήσουμε προς τα κάτω ή να μείνουμε λίγο εδώ και να πάμε λίγο πιο εδώ, Πιο κάτω. κάπου εδώ. Στη στροφή, Ναι, πάμε προς τη στροφή εδώ. Ελάτε εδώ να δείτε ψυγείο. Το θέμα είναι... Ψυγείο, κοιτάξτε εδώ, ψυγείο. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, μπορεί να έχει γίνει εδώ πέρα, καταλαβαίνεις. Ναι, αυτό λέω, ρε παιδί μου, εδώ, εδώ. Μας είπανε εδώ στη στροφή επάνω εδώ. Ανάμεσα κολόνα, Στο κολόνο μας είπανε, ναι. κάτι είδα εδώ. Έχει κι άλλη κολόνα και κάτι που μου πες. Όχι, όχι, σε αυτή, σε αυτή. Εντάξει, αφού μας είχαν δείξει πάλι. Ρε φίλε, η πρώτη φορά έχουμε έρθει, λέει, στην κολόνα που δεν έχει φως. Να η κολόνα. Αυτή είναι, ναι, μπράβο. Γιατί η άλλη έχει. Ναι, έχει φως η άλλη κάτω. Ναι, το άλλη φορά το έχουμε δει. Έτσι. Άρα εδώ είμαστε, μάγκες. Εδώ ακριβώς. Απλώς εγώ πήγα πιο κάτω, γιατί λέω εντάξει, οκ. Θέλετε να βάλουμε εδώ το catball, το πήραμε. Ναι, να το βάλω. Ρε Μητσό, μα την Παναγία, βάλ' το στη μέση να δω κάτι αν είναι μπροστά μας. Στη μέση, εδώ. Εδώ. Ναι, ακριβώς. Βάλτε το εκεί. Πάμε λίγο πίσω, ελάτε πίσω λίγο. Και κοίτα, σε ορισμένα σημεία κάπου έχει παγωνιά και κάπου κάνει ζέστη. Μην το βάζει μέσα ρε φίλε. Δεν το πιάνει καθόλου φορά. Αλήθεια. Μια χαρά είναι έτσι. Πάρε την ενέργεια αυτή τη στιγμή να δούμε αν είσαι εδώ. Αναβόησε το catball που βάλαμε μπροστά σου. Είστε λίγο... Το άκουσες τι είπε. Είστε λίγο μαλάκες. Ναι ρε. Γιατί μας βρίζεις? Και το δαιμόνι, Οι περισσότεροι είναι. Και οι περισσότεροι είναι. Ακούμπησε το catball που έχουμε μπροστά. Έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Ναι, έχει φάση άλλη. Πάρε την ενέργεια, εγώ θα σβήσω το φως. Εάν θα αναβοσβήσεις το catball, σου δίνω το λόγο μου, θα αποχωρήσουμε. Πάρε την ενέργεια και αναβόσβησέ το τώρα. Πες μας τι έχει συμβεί εδώ. Υπήρχε και παιδί. Υπήρχε και μικρό παιδί. Πες μου ναι ή όχι. Όντως. Α, εκεί για μείνε λίγο εκεί. Εκεί για μείνε λίγο. Τι έγινε ρε. Δεν ξέρω. Για να ψηφίσω, για να το ψηφίσω. Τι έγινε ρε. Τι πατήσατε λέει. Ποια πατήσαμε? Την υφή. Κάτι ακούστηκε Ναι. Εσύ έκανες αυτό το χτύπο. Τι λέει. Το χτύπο, το θόρυβο, εσύ το έκανες. Γιατί. Γιατί θέλω να μάθω αν ήσουν εσύ. Ναι. Πάλι κάτι εδώ. Ναι ρε φίλε.
Πού είσαι, κάνε την παρουσία σου. Άναψε το catball. Άνα... Το καταλαβαίνεις, λέει. Ναι, εγώ το καταλαβαίνω. Ανάβωσε το catball. Έχεις τη δύναμη. Άκουσέ με. Άκουσα με. Κορίτσι μαλάκα. Ναι. Το άκουσε. Τι πιο εύκολο. Τι έχει συμβεί εδώ, μπορείς να μας πεις τι έχει συμβεί. Εδώ υπήρχε και μικρό παιδάκι. Τι λαγός, άκου τι λέει ρε. Μας κοροϊδεύει ρε. Κοροϊδεύει, Βασίλη, είναι κάτι κακό. Σε αυτό εδώ, όχι λέει. Όχι. Σε αυτό εδώ το δρόμο, κοίτα πάγωσε. Ναι. Το βλέπει. Ναι. Ωραία, μας κάτεψε. Σε αυτό εδώ το δρόμο, άκουσες. Τι είπα. Αυτό που είπε εσύ, σε αυτό εδώ το δρόμο βγαίνει και το παιδί με το μηχανάκι. Ισχύει. Δώσε μας κάποιες απαντήσεις. Σε ενοχλούμε. Μη λέει. Μη. Μήπως εδώ εμείς ενοχλούμε. Απ' την άλλη. Την άλλη. Πού άλλη ρε φίλε. Πού είσαι. Να μ' ακούσεις. Να μ' ακούσεις. Ωραία, εμείς ακούμε. Δείξε μου που είσαι, πες μου που είσαι. Εδώ. Εγώ σας τα. Ξέρω εγώ δεν. Διευκρίνησε τι θέλεις να πεις. Πες μου που είσαι. Όχι. Γιατί δεν θέλεις να μας πεις. Όχι, λέει φοβάμαι. Ωραία. Όχι, μην εκεί. Κάνε zoom. Μην εκεί. Πες μου στην αρνητή. Διαβατή. Τι έπαθες Βασίλη. Κάτι πέρασε από δίπλα σου. Ο Βασίλης Το έχει- κατάλαβα. έχει αισθανθεί σήμερα, να ξέρεις. Ναι ρε. Και πρώτη φορά είδες ο Βασίλης. Ναι, να ναι, μιλάει. ναι. Μπράβο, μαδάρα, 1000 άτομα, βαρέστε. Βασίλη κάτι σ' ακούμπησε, Τον τραβάει όμως ο Βασίλης. Έλα πίσω όμως ρε φίλε, έλα πίσω, μην βασανιστούμε. Τον τραβάει πολύ. Δεν σήμερα. κατάλαβες τι γίνεται τώρα. Τώρα αρχίζει το καλό. Τώρα Μίτσο είπε. Τώρα είπε Μίτσο. Γιατί αποκαλείς. Γιατί αποκαλείς. Πες στους φίλους σου. Πες στους φίλους σου. Τι λες ρε. Ποιους φίλους μου να πω. Τι να πω. Σαν να μ' ακούμπησε ένα ύφασμα. Το είδα ρε σου λέω ρε, σαν templo. Ένα άσπρο πέρασε μπροστά σου Βασίλη, πίσω σου. Εγώ κατάλαβα ύφασμα ότι ακούμπησε στο Δυο, άκουσες τι είπε. Δυο. Άρα είσαι από αυτή τη μεριά. Ναι. Άκου. Τι είναι αυτό Τα ρε. ακούσατε ρε. Τι ήταν αυτό ρε. Μαλάκα, τι είναι αυτό. Σαν ένας αέρας, σαν βήματα. Άκου. Ναι. Τι κάνει έτσι. Άκου. Δεν ξέρω αν ακούγεται στο live. Παιδιά, ακούτε ένα θόρυβο δυνατό. Βασίλη, δεν βλέπω κόσμο σε γάμο το. Εκεί. Ναι, λένε όλοι ρε. Ακούστε ένα θόρυβο δυνατό, παιδιά, που κάνει. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Λες και έρχεται. Σαν τσουνάμι, κάτι τέτοιο, Άκου ρε. Τι είναι αυτό ρε. Σε Νορβήλες το ακούτε αυτός ο χτύπος. Παιδιά, ακούτε. Ακούστε. Πώς κόσμος δεν λέει. Σαν να μας πλησιάζουν, τρέχουνε. Ακούγεται τόσο δυνατά όμως δεν καταλάβω. Πήγε από την αντίθετη μεριά. Ναι, Πίσω η εδώ θάλασσα, που η μας θάλασσα είπε. είναι από εδώ.
Δεν περάσει κανένα μάξι να τσακίσει τέτοια ώρα. Σαν φορτηγό. Ναι, και έχουμε κάτσει και εμείς. Βασίλη. Ωραία, ναι, αυτό που είχε γίνει το ατύχημα, Σαν να ακούγεται. Ακούστε ρε φίλε, ένα περίεργο. Δεν περάσει κανένα μάξι κομμάτι και με σκοτώθηκε αυτό, λέει. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Και δεν σταματάει. Πριν γιατί δεν ακούγεται. Έλατε. Τι κόβει ρε. Έλα Παναγία. Παιδιά, κάνουμε απόλυτη ησυχία για να ακούσετε κι εσείς αυτό που ακούμε εμείς. Εμείς το ακούμε πιο έντονο βέβαια. Ακούσε σαν φορτηγό. Γράφτε αν τα ακούτε ρε παιδιά, γιατί θα τρελαθούμε απόψε. Γράφτε ρε παιδιά αν το ακούτε. Μόνο εμείς το ακούμε. Όλοι λένε, να το. Να το, κοίτα εδώ ρε. Ναι, σου λέω, κάτι ακούγεται. Ναι λένε όλοι ρε. Μαλάκα δεν κόβει. Μαλάκα. Πάμε να φύγουμε από εδώ ρε, πάμε πιο κάτω ρε. Πάμε πιο πάνω. Μαλάκα άκου πως ακούγεται. Εντάξει, αυτός ο θόρυβος δεν ήταν όντως πριν. Δεν με δουλεύει. Δεν υπήρχε τέτοιο θόρυβος όταν ήρθαμε. Αλλά ξέρεις, είναι περίεργο τώρα αυτό. Λες και ακούγεται κάνα αμάξι, ρε Βασίλη, πώς να το πούμε. Ότι είναι στον δρόμο και έρχεται, κατάλαβες. Έλα Παναγία. Κοίτα να δεις που μας μάγωσε εδώ, Ναι ρε φίλε, γιατί ακούμε το θόρυβο αυτό και έχουμε εγκλωβιστεί εδώ. Λογικό δεν είναι, αφού το ακούει και ο κόσμος. Αφού ακούς τον Βασίλη πρώτη φορά να λέει, να μιλάει, που συνήθως δεν ακούγεται σε αυτά. Ναι, όντως, ναι. Παιδιά, θα κάτσουμε λίγο ακόμα για να ακούσετε αυτό που ακούμε και εμείς με τα αυτιά μας. Και γράφτε αν όντως ακούγεται εσείς που φοράτε hands free, ακούστε. Σαν κάποιοι να τρέχουν γύρω μας, κάτι τέτοιο εμείς αισθανόμαστε. Ναι, όλοι ναι γράφουν. Σώμα. Ναι, να το. Εντάξει, δηλαδή εδώ σε εμάς ακούγεται πάρα πολύ έντονα, έτσι. Τώρα σκέψου Λοιπόν, παιδιά ακούστε λίγο. Σε εμάς εδώ ακούγεται πάρα πολύ έντονο. Δηλαδή σαν να βγαίνουν και να μας κυνηγάνε. Ένα τέτοιο πράγμα ευελπιστώ να ακούτε κι εσείς. Ο άλλος όχι λέει. Μεγάλε είσαι ο μόνος που δεν τα ακούει. Να και ο άλλος. Για ακούστε λίγο. Κάντε λίγο ησυχία. Όλοι ναι λένε. Ο άλλος λέει όχι. Όχι. Ναι ρε μεγάλα, άμα δεν φοράς hands free, τι να σου κάνω, εγώ σου φταίω. θα σε πάρουμε εμείς. Φόρα hands free και θα ακούσει τι ακούμε κι εμείς εδώ. Μπορεί να μην έχει. Άμα δεν έχεις hands free, τι να ακούσεις ρε μεγάλε. Θα πάρουμε καμία. Ας σου αγοράσουμε και σου στείλουμε. Και θα τα βάλουμε σε τέτοιο. Γράφουνε 500 άτομα ναι και εσύ ο μόνος είσαι που δεν ακούς. Εμείς γιατί κάνουμε απόλυτη ησυχία, για να ακούτε, ακούστε λίγο. Έτσι, μικροδωράκια πάμε. Μαλάκα κολλήσαμε εδώ, Ναι, αυτό βλέπω. Κοίτα. Έλα, πάμε. Έλα, εντάξει, έλα. Δεν χρειάζεται τώρα Δεν πάνε να... μπροστά με το live. Λοιπόν, Μίτσο, πάρε το cardboard, πάμε και στη στροφή. Ναι, πάμε.
Εντάξει ρε φίλε, κοίταξε τώρα, να μην λέμε ψέματα. Είμαστε Δεν τώρα πήραμε μια δυνατή μισή ώρα εδώ απάντηση. πέρα. Ναι, μια μισή ώρα και δεν έχουμε πάρει κάτι. Δηλαδή ούτε το κάτμπολ έχει αναβοσβήσει ούτε τίποτα. Έτσι, Βασίλη, εκτός από τα δυνατά αυτά που σου ρωσίσανε κάποια πραγματάκια. Για πάρτε το, μήπως. Πάμε εκεί πάνω. Πάρ' το Ρε, κλειστό ήταν ρε. Τι όχι ρε. Κοίτα, όλοι ναι λένε. Κοίτα εδώ, άλλος λέει όχι λέει. Ναι, αφού ακούγεται. Μεγάλε, βάλτε hands free. Και όντως εμείς ακούμε έτσι μια βουή, έτσι. Εμείς σας θέμε που δεν φοράτε hands free. Και να σου πω κάτι, αυτό λέμε κάθε φορά. Δεν γίνεται να λέμε ότι βλέπουμε. Εννοείται κοροϊδεύουμε ρε τον κόσμο. φίλε, εννοείται. Τώρα ο κόσμος όμως μπορεί να έχει δει. Αυτό είναι Να έχει σκρινάρει. στην κρίση του κόσμου. Μπράβο. Ακούστε εδώ τώρα. Ακούστε το βουητό. Μαλάκα λες ότι έρχεται τσουνάμι να μας πνίξει. Από πού είναι αυτός ο... Εκεί πάνω κάτι γίνεται. Ναι λένε όλοι ρε, εδώ κοίτα ρε μαλάκα. Ναι. Ναι ρε, το ακούνε όλοι ρε φίλε. Στα καλά καθούμενα να ακούγεται αυτός ο θόρυβος. Άκου. Και δεν βλέπεις πρώτη φορά τον Βασίλη που είναι έτσι λίγο περίεργος, Δηλαδή ρε φίλε να πεις ότι φυσάει, να πεις εντάξει, οκ, φυσάει. Πού, βλέπετε να κουνιέται τίποτα. Να πεις ότι οκ ρε φίλε είναι αέρας. Ακούστε το. Τι είναι αυτό το πράγμα ρε μάγκα. Το. Ωραία Βασίλη. Κοίτα που κοιμάται ρε το μαύρο. Ωραία Βασίλη, τι μου θύμισες ρε. Θυμάσαι. Κοιμόσουνα κι εσύ. Όχι ρε, πηγαίναμε για τέτοιο, κυνήγι. Κοίτα μάτι που έχει ρε. Το κεφαλούδικο. Πάμε παιδιά, μην πέφτουμε, δεν κλείνουμε. Απλώς λίγο απομακρυνόμαστε εδώ γιατί ακούμε περίεργα πράγματα. Ρίχτου μία φλοπεριά Βασίλη. Κοίτα, η σκοτεινή δύναμη μπροστά, Βασίλη, γιατί έβαλες σκοτεινή σήμερα. Όχι ρε. Παιδιά, πάμε λίγο μικροδωράκια ρε παιδιά. Πάμε λίγο να ανεβάσουμε το live. Τι είναι αυτά ρε. 1000 άτομα ρε γαμώτο και ούτε καρδιά μέλους. Ούτε καρδιά Έλατε. Ούτε καρδιά μέλους, ούτε τίποτα ρε. Εδώ στο πλατείο μιλήσετε, εδώ κάτι θα πούνε. Εδώ φοβάμαι πάρα πολύ. Εδώ. Ναι, μιλήστε εδώ. Θα μιλήσουμε εδώ. Τι κάνουμε Ωραία, βάλε το catball. προς τα κάτω πάρα μας η κάμερα. Ωραία, βάλε το catball εδώ απάνω στο δέντρο. Στο δέντρο. Είναι καπνόμενο. Πίσω. Εδώ, σε εκείνο το δέντρο. έτσι. Σώπα ρε. Ναι. Επάνω. Παιδιά, έχω να τριχιάσει ολόκληρη. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Εντάξει. Εντάξει, παιδιά, κοιτάξτε τώρα, περιφέρεται σε όλο εδώ, έτσι. Καλά, προφανώς, δεν Έτσι, δεν κάθεται σε ένα σημείο, Αυτό το είπαμε. σε όλο το δάσος. Σε... Χωρίς μαλακίες τώρα. Το αυτό το άκουσα χωρίς μαλακίες. Σώπα, ρε. Δεν το άκουσες. Όχι. Σαν δείξιμο άνθρωπος. Σαν Ναι, μεγάλος άνθρωπος, ναι. Σώπα, ρε. Είναι πραγματικά, Είναι εδώ κανείς μαζί μας. Τι λέει? Δεν το ακούω. Ναι. Θανάση. Άκου τι λέει.
Πού θα παρασπούμε, Ναι, εντάξει, για Εντάξει, ρε. μουσική. Μπορείς να πάρεις την ενέργεια από το κάτμπολ. Τελευταία φορά. Να αναβοσβήσεις αυτό που είναι στο δέντρο. Έχεις τη δύναμη. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε κάτι, μη φοβηθείτε. Κοιτάξτε που δεν φυσάει. Ναι, και ένα κομμάτι μόνο κουνιέται. Κοιτάξτε. Και κουνιέται μόνο... Ποιο ρε κουνιόνται. Κοιτάξτε, έλα εδώ που είμαι εγώ. Κοίτα κρύο. Ναι ρε, Ναι. ναι. Κουνιέται. Γιατί λέει. Γιατί λέει. Γιατί το λες, δηλαδή. Γιατί νιώθω ότι είσαι εδώ. Ου, το πήρατε screen αυτό. Ου, κάτι πέρασε μπροστά μαλάκα, ένα άσπρο. Σώπα. Ναι. Ου, Βασίλη φώτα δόθε. Ξαφανίστηκε. Παιδιά προλάβαμε, το κάναμε screen. Θανάση. Θανάση. Το κατάλαβε. Το κατάλαβες ποια ήταν. Τι ναι ρε. Κλείστο. Πάλι το ίδιο πάθαμε. Άκου. Πάλι το ίδιο. Το λέω 3 φορές τώρα. Πάρτε λίγο το live. Κατάλαβες ποια. Δεν γίνεται. Λες και εντάξει, μας προστατεύει. Μας προστατεύει. Βασί, Πάλι τα ίδια. δεν το πιστεύω. Ναι ρε. Μαλάκα της μάνας μου τη φωνή άκουσα. Ναι, να πεθάνω. Κοίτα. Κοίτα πως έχω γίνει. Δεν την άκουσες τι είπε. Έχω ανατριχιάσει όλος. Θανάση. Αλήθεια. Βασίλη, δείξε με λίγο. Κοίτα να δεις πως είναι. Κοίτα. Όλος μαλάκα. Δεν σου λέω μαλάκα. Όλος, Καταρχήν, μου έριξε τη ψυχολογία κατευθείαν. Πω, φίλε μου κόψει τα πόδια. Δεν είναι τυχαίο ρε φίλε αυτό τώρα, το ακούμε κάθε φορά, ακούμε και τη μάνα μου και τη γιαγιά την ακούμε κάθε φορά. Φίλε, ολοκάθαρα η μάνα μου. Ολοκάθαρα η μάνα. Και αυτό ξέρεις τι γίνεται, έτσι. Παίζει πολύ. Εντάξει, αυτή είναι η προστάτης μας τώρα βέβαια, έτσι. Ρε μαλάκα Βασίλια, άκουσες τι είπε. Θανάση. Βασίλη, το έχουμε ακούσει 3-4 φορές. Ξέρεις τι αίσθηση είναι. Θες να σταματήσεις να φύγεις κατευθείαν. Πού, τι ήταν αυτό. Είναι αίσθηση πολύ, σε κάνει κομμάτι κατευθείαν. Ο Μάγκης, μιλήστε λίγο μέχρι να συνέρθω. Ναι, θα δώσω στο Βασίλη να πάρτε μιλήσει. λίγο το live να συνέρθω εγώ να κάνω ένα τσιγάρο γιατί δεν είμαι καλά. Μιλήστε. Ναι, θα δώσω στο Βασίλη κάτσε. Απλά Βασίλη, εσύ παίξε με το φακό, γιατί δεν μπορώ να τα κρατάω κι όλα. Πάρε. Να. Περίμενε στο φτιάξω. Κάτι στην ευρεία, παιδιά, κάτι. Να ηρεμήσω λίγο. Ο μικρός φακός που είναι. Ποιος το κάτσε, περίμενε. Το δικό μου. Όχι. Τι. Δεν μιλάει, βάρα. Θα μου πεις ποιος είσαι. Όπου τι πάτησε, φέρε, δώσε μου να φτιάξω. Μπράβο. Δώσε μου το φακό μου, ρε Βασίλη. Να κρατάω στην κάμερα. Ότι έχεις περάσει εκεί. Τι έπεσε κάτω. Φακός. Πάρε και το καλώδιο. Ποιος δαίμονας είσαι. Για ποτό. Θα μου πεις το όνομά σου.
Είσαι καλά. Είσαι καλά εκεί που είσαι. Με ζουζούνι. Σε ενοχλούμε. Ωραία. Δεν με ακούμπησε κανένας. Όχι. Είναι ζουζούνια, μπορεί να είναι ζουζούνια. Ποιος δαίμονας είσαι, πες μου το όνομά σου. Δεν σε λένε. Ποιος σε κρατάει εδώ. Μαλάκα τι είναι αυτό. Μη φοβάστε ρε. Μη φοβάστε ρε. Και τα αέρα που Κάτι- κάτι πέφτει. Μη φοβόσαστε. Ηρεμήστε λίγο ρε. Όταν μία Μη πάνω στο δέντρο. φοβόσαστε. Ρίξω πάνω στο δέντρο. Ναι, μη φοβάσαι. Παιδιά, μη φοβόσαστε. Αέρας είναι ρε παιδιά. Ωραία, είναι αέρας. Ξέρουμε τι είναι. Μίτσο, προχωράτε. Ναι ρε Θανάση, αέρας είναι. Ωραία. Εσύ το έκανες αυτό. Πάρε το κάτω. Δείξα πάνω τα δέντρα. Δείξα πάνω τα δέντρα. Πάρε το κάτω. Πάρε το κάτω. Βασίλη, Βασίλη. πάρε το κάτω από εκεί. Και μην ξαναπείτε για δαίμονες. Όχι. Όχι. Με το που είπε δαίμονες. Ναι, μην το λες, μην το λες, ρε φίλε, μην το λες. Προσέχτε ρε, μην φοβόσαστε ρε. Μην ρωτήσεις ρε έτσι. Μην μιλάτε. Πες μου το όνομά σου. Ακούς, πάμε πιο Ελάτε, προχωράτε λίγο πιο πάνω. Μη φοβάστε όμως, ηρεμήστε. Όχι, δεν, για την κοπέλα. Ναι ρε, αυτό σου λέω, ηρεμήστε, εντάξει. Το είδες στη... Μην το ξαναπείτε αυτό, μην το Μην ξαναπείτε. το ξαναπείς αυτό, έλα. Χρήστο, Χρήστο. Πάει έλα λίγο πιο πάνω. Φωνή. Ναι, έλα λίγο πιο πάνω, Θανάση. Με τρώει μύτη μου. Έλα λίγο πιο πάνω σου λέω. Ελάτε. Έλα, πάμε τώρα. Να πάρουμε μια ανάσα. Απάντησέ μου. Μια Θα σου ανάσα. πω τώρα, περίμενε. Ξέρω, Μίτσο, ξέρω. Γιατί πετάμε μαλακίες. Δεν κλείσει το μηχάνημα. Κλείσω, Βασίλη. Τι είναι, ρε. Μια σκιά πέρασε, ρε φίλε. Μπροστά. Ναι. Εντάξει, μη φοβάσαι. Πάμε λίγο πάνω, Θανάση. Να πάρεις λίγο το live. Να κλείσει ένα λεπτάκι, να βάλεις σίγαση να σου πω. Μπορούμε να ηρεμήσουμε λίγο. Ναι ρε, τι να μην ηρεμήσω. Ωραία. Κοίτα. Τι αγρίεψε, ρε. Να γυρίσω κάμερα. Γύρνα, ναι. Δεν πειράζει. Δώσ' το μου λίγο. Αέρα. Παιδιά. Να σου πω. Ηρέμησε. Εντάξει. Ωραία φάση. Θα φάμε. Το ξύλο της αρκούδας θα φάμε. Απίστευτα παιδιά, δεν είσαστε εδώ. Άστο το κεφαλούδικο. Ποιο κεφαλούδικο είναι αυτό? Τι είναι ρε? Παιδιά, το μόνο που μπορώ να σας πω, δεν είσαστε εδώ για να νιώσετε αυτό που νιώθουμε εμείς αυτή τη στιγμή και τώρα εδώ που μιλάμε. Κάτσαμε λίγο εδώ στο αμάξι, μη φύγει κανείς. Προηγουμένως με πήρε κάτω γιατί άκουσα πεντακάθαρα τη μάνα μου. Αυτό έχει ξανασυμβεί. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι δεν ήταν αυτή. Μόλις είπε ο Βασίλης, τέλος πάντων αυτό που είπε, δεν θέλω να το αναφέρω, γελάει εκείνο εκεί. Ρε πάμε Γελάει. πες να ρίξουνε τέτοιο. Πες το εσύ Μίτσο, μόνο σένα ακούν. Ρε βαρέστε λίγο μικροδωράκια ρε παιδιά, τι είναι αυτά ρε.
Ρε 1000 άτομα δεν έχουμε μικροδωράκια. Καρδιά μέλους όλοι. Πάμε ρε κεφαλούδικα. Αλλιώς παιδιά δεν είναι Α, μπράβο. Α, αδερφούλη, Είναι ευχαριστούμε. ο Ρέστης, ο αδερφός μας. Αδερφέ, πάμε, κοπανίς. Έτσι, μικροδωράκια, βαρέστε. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα ψύχρα που κάνει. Ναι, βλέπεις που με ακούνε εμένα, ρε. Εσένα σ' ακούνε, εμένα δεν Βαρέστε, ακούνε. βαρέστε, 1000 άτομα, όλα. Τους όλα, έχω βαρέστε. δώσει θάρρος εγώ, Ναι, Μητσό. μωρέ. Χτύπα. Για και βάζει μπράτσα. Βαρέστε λιγάκι έτσι μικροδωράκια, παγωτάκια, τριανταφυλλάκια. Τρένα, πλοία. Έτσι, καρδιά μέλους. Τι βάρεσαν εκεί. Αστέρι, για μένα είναι αυτό το αστέρι, θα μου το στείλεις. Ναι, ναι ρε. Σφίγγες εκεί, τι είναι αυτές, μέλισσες. Έτσι, Τρένο, βαρέστε. και τρένο. Δείτε το κάτμπορ ρε. Όλα Χριστέ και Παναγιά μου. Επειδή λέμε για τα δωράκια, ρε. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι όχι. Αλήθεια. Μωρέ. Μας αγκάλιασε. Ω. Κάτσε να πάω να ρίξω εγώ ένα τέτοιο. Όπως κάνουμε. Ναι ρε, κατουρίστε μέχρι να φύγουμε ρε. Λοιπόν, παιδιά, δεν κόβουμε, δεν σταματάμε. Θα κάτσουμε μέχρι το πρωί. Θα κάτσουμε μέχρι 4 η ώρα το πρωί. Πάω να φύγω εγώ. Εσύ άμα θα φύγεις τώρα θα φτάσεις αύριο. Δεν φεύγω. Και θα μείνω εκεί όπου. Λοιπόν, παιδιά, πάμε μικροδωράκια όπως είπε ο Μίτσος. Εδώ κοιτάξτε ρε. Εσύ. Εγώ που κάθομαι. Και που το κουνέζει δεν ανάβει αυτό. Μήπως κάνει παρενέργεια, ξέρω εγώ. Λες. Λοιπόν, παιδιά, πάμε δυνατά. Πάμε, σπάστε το σκηνοποιήσεις. Βάλ' το πιο πέρα, Βασίλη. Και άμα ανάψει, θα δεις τα πόδια μου εγώ στο σβέρκο και θα κόψω μαλλιάδα. Και καθίστε εδώ εσείς μετά. Θα σε πάρω, ναι. Λοιπόν, παιδιά, δεν σταματάμε. Γιατί δεν πιστεύεις ότι θα ανάψει, Βασίλη? Έσβησε. Τώρα θα δεις πώς ανάψει. Παιδιά, θα πάμε και στη στροφή που σκοτώθηκε το παιδί. Κοιτάξτε αέρα, ρε. Βασίλη, μην ξαναπείς αυτή την κουβέντα εσύ. Μην το πες, μην το πεις αυτό ξανά. Βασίλη, μα δεις τα μάτια Έλα, μας. πάμε, βαρέστε. Βαρέστε μικροδωράκια τώρα σε 2 λεπτά και ξεκινάμε. Κάνουμε ένα τσιγάρο. Όχι εγώ. Εδώ η ομάδα. Βαρέστε λιγάκι μικροδωράκια. Γελάει ο Καβιώνης. Καβιόν, για κοπάνα. Τι κάνετε τώρα? Πέτα μας ένα κοιτάτε? τρένο, Καβλιώνη, Έτσι, έτσι, τελείωνε. έτσι. Μελισσούλες, Μαλάκα, τριανταφυλλάκια. μόνο ο Ρέστης είναι παιχτάρα, Η Ειρήνη πατάει, η συντονίστρια μου πατάει τέτοια. Ειρήνη, αποκλεισμό. Ρε! Κοίτα, θα κλείσουμε. Έτσι, βαρέστε. Η Ειρήνη πετάει. Όχι. Η Ειρήνη πρέπει. Ειρήνη, βάλε μέσα την κάρτα σου μέσα να το φόρτο. Βάραδε στο μηχάνημα. Έτσι, βαρέστε, πάμε. Ω, 1200. αυτή η καρτούλα είναι για μένα. Ναι, Θα μου τη Ειρήνη. στείλεις αύριο. Εννοείται. Έτσι, μικροδωράκια. Να το Μαλάκα. φτάσουμε κάνα χιλιάρικο, έχουμε τώρα Ωραίες. 900 ευρώ μέσα. Πόσα έχουμε? 900 Ένα, πιστάρικα. 1500 ευρώ. Πάμε, βαρέστε. Ο μόνος- Ωραία, κοίτα σαν παραφυσικό φαίνομαι τώρα. Ο μόνος φίλε που είναι μεγάλη παιχτούρα είναι ο Ρέστης. Ωραίος, ναι, είναι Γαμώ καλός. τα παιδιά. Α, πέταξε Ειρήνη, μας πέταξε λεφτά, δολάρια κάτω, στα σχόλια. Μετράνε γι' αυτά. Το είδα ρε. Ναι. Έτσι, βαρέστε. Τώρα ξεκινάμε σε 2 λεπτά. Έχουμε κάνα 4 ώρα ακόμα έρευνα. Μαλάκα, τι πέρασε κύριο Βασίλη. Πλάκα. Το είδες. Ένα άσπρο που πέρασε μπροστά. Έλα, εντάξει, πάμε να προχωρήσουμε να κάτσουμε λίγο. Θανάση, είναι παρά 20. Πάμε να προχωρήσουμε λιγάκι. Ρε φίλε, να Βαράνε. πάρουμε μία ναυσούλα. Περιμένετε, ναι, εντάξει. παιδιά. Βαράτε. Παιδιά, εσείς. μην βγείτε. Ναι, κάντε και το τσιγαράκι σας. Δικαιούμαστε και λίγο έτσι. Όχι, εγώ έχω τούτο, δεν κάνει Ναι, να βάλτε. εμφανίζεται. Για ο κεφάλας πετάει την κάρτα μέσα με μπράτσα. Πέτα κεφαλούδικο, βάλε μέσα την κάρτα που είναι φορτωμένη από τη Γερμανία. Ρε μαλάκα, σένα ακούνε εμένα γιατί δεν ακούνε. Κοίτα, πάμε κι άλλοι. Τι 2 άτομα βαράτε Ρε μόνο. μαλάκα, κοίτα ο Ρέστης, τι Ναι, παιδί είναι ναι, ρε ναι. φίλε, έτσι. Θα μπει και σε μένα ώρα την Κυριακή. Γαμώ τα παιδιά, Γελάει ρε ο φίλε. Σάκη. Σάκη, φόρτω την κάρτα κι εσύ μέσα. Έτσι, Γαμώ τα βαρέστε. παιδιά, μπράβο κοπελάρα μου, μπράβο. Ένα καπέλο του θάνατου. Ένα καπέλο, περάστε μου ένα καπέλο. Αυτό δεν μου αρέσει τόσο πολύ. Περάστε με μουσι το καπέλο, βαρέστε.
Θα το πετάξει ο Ρέστης τώρα, κοίτα να δεις. Ο μόνος που θα πετάξει. Ένα καπελάκι θέλω για να ξεκινήσουμε. Έλα, ρίξουμε τώρα και στην Μπράβο, Εύα. κοίτα. Μαλάκα, δεν παίζεται. Πάμε και ένα καπέλο στο κύριο Βασίλη Δεν και παίζει. ξεκινάμε. Ο Έλα Ρέστης. σκοτεινή δύναμη. Ένα καπέλο στο Βασίλη και βαράμε. Ένα καπέλο, βαρέστε. Ο Ρέστη. Κάνει ρε ο Ρέστη. Κοίτα κλαμπάρι ρε. Ότσι βάλανε τέτοιο ρε. Μπορεί να θέλουν να το βάλουν σε μένα πάλι. Όχι, θα βάλουμε την Εύα Α, και θα τη στείλετε ένα τρένο. έλα κυρία Εύα. Τι να κάνω. Περάστε μπροστά να σου βάλουν ένα καπέλο εκεί δώρο. Όχι, τρένο στην Εύα, παιδιά. Ωραία, ακόμα δεν το είπα ρε μαλάκα. Κοίτα να δεις. Δεν πεζόσαστε ρε Το Βασίλη φίλε. και το Θάνο δεν θέλουν, το κύριο Θάνο. Εμένα δεν Θα το θέλουνε. πάρω εγώ το κανάλι, παιδιά, τέλος. Πάρτε το. Το αναλαμβάνω εγώ για τα Ρε δώρα. κεφαλούδικα, στέλνετε εδώ στην Εύα, στο Μίτσο. Εγώ Βαρέστε. τίποτα. Βαρέστε άλλο ένα με μουστάκι στην Εύα. Τώρα. Βαρέστε. Έλα τώρα που σας ρίχνει και χαμόγελο, πάμε. Στράβωσέ τους Εύα, Βαρέστε. τα κεφαλούδικα. Εκεί. Ένα... πάρε το καπέλο. Αυτό το καπέλο είναι Αυτό σαν το το καπέλο, Super ξέρεις Mario. πόσο στοιχίζει. Ένα 10 ευρώ. Σαν το Super Mario. Έτσι, εντάξει, παιδιά, πλάκα, το έχουμε πει αυτό. Να πάρουμε μια ανάσα, εντάξει, 1000 άτομα. Βαρέστε τώρα όσα μπορείτε. Έστω λέει 5 λουλούδια. Μπράβο, ευχαριστούμε. Βαρέστε κι Δεν άλλα. βρούμε τίποτα λέει. Καθίστε ρε Να κάτσε ρε παιδιά. φίλε, χεστήκαμε πάνω μας. Περίμενε λίγο. Είμαστε μια μισή, Κατουργέμαι και δεν πάω να κατουρίσω, φοβάμαι. είμαστε μια μισή Έλα. ώρα τώρα. Τι να έχουμε. Α, να πάμε σε ρία, Κατευθείαν, Θα με πάτε μένα στο σπίτι Γουστάρω. και Και μετά τραβάτε από όπου θέλετε. Λοιπόν, Ρε κεφαλούδικα, στείλατε Ωραία, σε τι όλους, έστειλε. σε μένα τίποτα. Ένα τρένο τώρα. Εγώ να. Και που λέει να πετάξουν ένα τρένο τώρα. πάμε να προχωρήσουμε να κάτσουμε. Ναι, ρε, 20 κάτσε. λεπτάκια να... Ναι, θα προχωρήσουμε. Ρε φίλε, μια ανάσα. Και κάνα ακόμα... Ρε, είμαστε 1000 άτομα. Τώρα, εγώ πιστεύω ότι σίγουρα Παιχτούρα, ορέστη. στα 1000 άτομα σίγουρα κάποιος θα έχει να ρίξει ένα λιοντάρι. Στα 1000 άτομα. Τι γελάς, γιατί δεν θα έχει κανένας, πιστεύεις. Το 1000 ξέρω. άτομα, ρε φίλε. Λοιπόν, ένα τρένο, ρε, ένα τρένο Α, δεν εμένα δικαιούμαι, θέλουν να το ρε. ρίξουν, ρε. Ναι, το ξέρω, σένα δεν θέλουν. Επειδή φοράω καπέλο και εγώ, περίμενε. κοίτα. Πού είναι ο φακός. Βαρέστε τώρα. Ένα τρένο θα τους το ρίξουνε. Θα το ρίξουν, άσου σε μένα Είναι, τώρα. είναι, είναι Λοιπόν, τελείνες. όχι, ένα καπελάκι να ξεκινήσω. Θα το πάρω εγώ το live. Θα φύγουν με τα μάξια εδώ οι ανθρώποι. Και θα μείνω εγώ μέχρι το πρωί, σας το υπόσχομαι. Με ένα, πώς το είπαμε, με ένα λιντάρι. Ένα λιντάρι και θα το δείτε ότι θα φύγουν όλοι και θα μείνω μόνος μου μέχρι Τι το πρωί. λες, ρε, μάγκα. Αλήθεια σου λέω. Όχι. Τώρα. Θα με πάω στο σπίτι μου. Άμα στείλουν ένα λιοντάρι, θα πάμε σε ένα πάρα πολύ επικίνδυνο σημείο εκεί που τους είπαμε. Α, εκεί που λέγαμε. Για την Κυριακή. Ναι. Α, επιτόπου, Επιτόπου. Μέχρι πρωί. Μέχρι πρωί. Με το λιντάρι. Ναι, μέχρι πρωί. Κοίτα να δεις, μην περάσει τώρα από μπροστά το λιντάρι και Το φαντάζεσαι. τρέχουμε. Τι φαντάζομαι. Γιατί δεν είναι δυνατή. Έχω κοιμηθεί. Ναι. Ο Βασίλης είναι έτοιμος. Κοίτα, Να μην πάμε. περάσει μπροστά 1000 άτομα σου λέω είμαστε. Να πάμε εκεί. Ναι. Άμα περάσει. Μέσα. Ή και εκείνος ο γορίλας, εκείνο τα γορίλα που είναι τα τεράστια που έχουν μέσα. Βαράμε. Μέσα. Παιδιά, το έχει κανένας να προχωρήσουμε. Και πρέπει να βαρέσετε μικροδωράκια που σταματήσατε. Σάπω στο καπέλο μου πάει, δεν θα το ξαναβγάλω. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Γιατί, έλα, πάμε. Εν τω μεταξύ η Εύα κοιτάει πίσω μπροστά, πίσω μπροστά. Μήπως δει την ύφη. Δεν θέλω να δω τίποτα εγώ. Ούτε κι εμείς. Λοιπόν, Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. παιδιά, εντάξει, ωραία η Μα το πλάκα. έχουμε πει ότι θα το κάνουμε αυτό. Εννοείται, να παίρνουμε μια μα- ανάσα. Να γυρνάμε και εμείς την ψυχολογία μας λίγο. Μα είπα και στον κόσμο, ρε φίλε, Μπράβο. ότι θα πάρουμε μία κάμερα Ναι. και θα βιντεοσκοπούν όλες τις σαρβάλες που θα κάνουμε πίσω Ακριβώς. από το live. Γιατί δεν γίνεται, ρε Όχι, φίλε, όχι. συνέχεια αυτό το Είναι πράγμα. ψυχολογικό μεγάλο. Μπράβο σε όλους σας, Πάμε. Μπράβο, Μαδάρα. Πάμε να σε... Τι έγινε, Μπι. Είσαστε καλύτεροι, παιδιά. Έχουμε τους καλύτερους ακόλουθους. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Δεν παίζονται. Όχι, βάρα το τέτοιο και πάμε να. Κοιτάξτε, παιδιά, κοιτάξτε. Έχουμε καλωδιωθεί σαν το, πώς το λένε, τον Εσαγγελάτο. Πάμε. Εύα, είσαι έτοιμη για μαρέλα. Όχι. Εγώ θέλω να φύγω. Θέλω να φύγω στο τρένο πρώτο να ανεβώ.
Κύριε Βουρλέγκα, είστε έτοιμος? Για βασανάκι. Πάμε για βασανάκι, παιδιά. Νίκο, ένα μπουκάλι και ερχόμαστε σε λίγο. Έλα, πάμε, ρε. Πού πας καλέ εσύ? Πάει στο μάξι. Έχουμε σε... Κοίτα το χέλ του Βασίλη, ρε. Όχι, δικό μου είναι, ρε. Α. Πάμε σε άλλες πολιτείες. Ρε μαλάκα, ποιος το σήκω. Φύγε από εκεί, ρε. Τι έγινε? Φύγε από εκεί. Τι λες, ρε? Το είδε. Τι λες, ρε? Ωραία, μαλάκα. Εσύ ποιος το σήκωσε, ρε. Ποιος το σήκωσε. Εσύ το σήκωσε. Τι σήκωσα εγώ, ρε? Το χέρι, ρε, έτσι Όχι, αλλά ήταν. θα Τώρα γίνει κάτω τώρα, ήτανε. ποιος σήκωσε. Μη λέτε μαλακίες, ρε. Αλήθεια σου λέω, ρε. Λες και κάποιος... Ρε, μη λέτε μαλακίες. Σου λέω, Κοίτα, μην πηγείς. Μην πηγείς. να τα κομπήσει ή όχι. Όχι. Ρε, μη λέτε μαλακίες Αλήθεια σου λέω, απόψε. Ήταν εξαπλωμένο τώρα. Και σηκώθηκε μόνο του. Ωραία. Ρε, πάτε καλά. Αέρα έγειρε έτσι, λες και κάποιος έπιε. Αλήθεια σου λέω, ρε. Σώπα, ρε. Κοίτα, στουρκίζομαι. Κοίτα, μην πηγείς. Παιδιά, μη λέτε μαλακίες. Με ένα ξύλο, με ένα ξύλο, μην το Καθίστε κουμπίσεις. κοντά. Μη λέτε μαλακίες, Μην το ρε. κουμπίσεις. Αλήθεια τώρα. Με ένα ξύλο. Σταμάτα κι εσύ. Άστο να φύγει να πάει σπίτι του. Ξαπλωμένο ήταν, ρε, και σηκώθηκε τώρα μόνο. Το αλήθεια σου λέω. Σώπα, ρε. Άμα το είδαμε στο live ή άμα να ανέβει η Ελισάβετ παράθυρο, να το πούνε. Αλήθεια τώρα. Σηκώθηκε μόνο του, ρε. Α, Έλα εδώ κοντά, έλα εδώ κοντά. Και κάποιος έπιε, ρε. Έλα κοντά. Ρε, το είχα ξαπλώσει, αλήθεια σου λέω. Σώπα, ρε μαλάκα. Ναι. Τι σου λέει μαλακής τώρα. δεν θύψα Κοίτα, εδώ. μην πηγείς μαλάκα. Ρε, Βασίλη. Ναι ρε, κι εγώ, και ο Βασίλης, τι μεγάλος... Ρε, παιδιά. Ψέματα. Την ώρα που ήταν δίπλα ο Θανάσης σηκώθηκε. Σώπα, ρε μαλάκα. Γι' αυτό σου είπα φύγει. Γι' αυτό Μη φοβόσαστε, ρε. Μη φοβόσαστε. Τι είναι αυτό. Μη φοβόσαστε, ρε. Ένα το άσπρο. μεγάλο. Ένα άσπρο, παιδιά. Πέρασε ένα άσπρο. Παιδιά, πέρασε ένα άσπρο μπροστά. Δείτε εδώ, δείτε πως σήκωσε αέρα. Κάτσε να δω. Να σου πω, μην τη φοβηρίζουμε όμως. Αλήθεια τώρα. Ναι. Ναι σου λέω. Βασίλη, αλήθεια τώρα. Ναι σου λέω. Άμα σου, τι ας πούμε, ψέματα. Δεν είμαστε καλά, Θανάση, άκου τι σου λέω. Βάλε το μηχάνημα του μιλήσω. Όχι, γιατί εσύ του λες πολλά. Ρε παιδιά, θέλει λίγο να τον αγριεύουμε. Να το πετάξει το χέρι, λίγο από πάνω. Ναι ρε, τι θα πιείς. Πέταξε το. Μην το κουμπίσεις γάμο το. Έτσι ήταν, ρε. Κοίτα που τα Σώπα, ρε. κουμπάει. Έτσι ήταν, έτσι. Αλήθεια σου λέω. Να, ο Βασίλης εδώ είναι. Και τώρα με το που λέω ο Βασίλης. Πριν την ώρα που πέρασε ο Θανάσης. Εγώ που πέρασα πριν από εδώ. ο Σώπα, Θανάσης ρε, εγώ πάει να εδώ περάσει ήμουνα. Και του λέω φύγει από εκεί. είτε στο Σώπα, αέρα, ρε είτε μαλάκα. γυρίζει. Έτσι, ρε, το είδα και εγώ σηκώθηκε και δεν το λέω τώρα για το live. Σιγά, θα δεις, θα το συζητήσουμε και μετά. Κάνει αυτό το πράγμα και κάθεται εδώ. Άσε το διάτανο. Ναι, ρε. Δεν το θυμάσαι πριν που τα κόμπησε εδώ έτσι. Τι λες, ρε. Τι σου λέω, μαλακές. Και εκτός live θα σου το πω μετά. Το πετάω. Και τι να το τι κάνεις, θα το το πιείς, ρε κάνεις, φίλε, εσύ. με δουλεύει. Και πότε πετάξουμε εδώ. Πέταξε το εκεί Πέταξε μέσα. το τώρα, ναι. Κάτσε, ρε φίλε, περίμενε. Όταν φύγαμε υπήρχε Στο πάνω. live θα το δούμε μετά, θα το γυρίσουμε. Ωραία, στο live, παιδιά. θα το δούμε. Το έχει κανένα screen, διαγράφτε. Ας το χέρι στο live τώρα. Εγώ σου λέω αλήθεια. Εντάξει, σου θα λέω. το Και ο δούμε στο βίντεο, ρε Βασίλης, φίλε. ο Βασίλης δεν είναι- Θα το δούμε στο Δεν βίντεο. το έχεις ξανακούσει να μιλήσει, να πει κάτι ο Βασίλης. Ρε φίλε, θα το δούμε στο Ναι. βίντεο. Κάτσε να ξυλιώσω εγώ τα μάξι του πάνω. Πού Να πάει. είναι έτοιμο. Θα το δούμε στο Ναι, βίντεο να το αυτό. ξυλιώσω, αφού εδώ θα καθίσουμε τώρα. Όχι. Θέλω να πάμε λίγο εκεί που σκοτώθηκε το παιδί με τη μηχανή εκεί. Πάμε να κάνουμε μια συνεδρία εκεί. Ναι, πάμε, ναι. Μια συνεδρία θα κάνουμε και θα κάτσουμε λιγάκι. Εδώ, στη στροφή. Καλά, στο σύνορα, για πάμε. Μα εκεί πήγαινα, ρε φίλε. Βάλε το φακό, ρε Βασίλη, το δικό σου. Δεν έχουμε φακούς, τελειώσαν οι φακοί. Δεν ήρθε και ο Σάκης με τις προβολές. Κοίτα να δεις που γαμώ το σήμερα που δεν πήρα. Δεν έχουμε φακούς, ρε φίλε. Σώπα, ρε φίλε. Και σηκώθηκε το χέλ και έμεινε έτσι. Τι σκόψε μετά. Ρε στον αέρα, λες και κάποιος είπε. Το πιστεύεις δεν το είχα καταλάβει το χώρο. Σοβαρά μιλάς τώρα. Δεν το είχα καταλάβει που είμαστε. Σώπα, ρε. Εδώ, ρε, εδώ. Σώπα ρε. Α, εδώ είμαστε. Ναι. Τι είναι τώρα. Εδώ.
εδώ, Α, πολύ ωραία. εδώ είχε σκοτωθεί το παιδί. Λένε, εδώ ακριβώς. Λένε ότι περιφερόταν, λέει, η νύφη εδώ, ακριβώς, εδώ, και έκανε, λέει, με το που την είδε, έκανε στραβοτημονιά και έπεσε μέσα στο κανάλι. Εδώ είναι κανάλι, παιδιά, δείτε το. Λοιπόν, εάν δεν πάρουμε και εδώ αποτελέσματα, φίλε, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Όχι, εντάξει. Βασίλη, βάλε το catball. Βάλε το catball επάνω, να μην πέσει όμως, δώ μου το σε μένα. Στην τσέπη σου, εδώ. Εδώ. Δώσε το μου σε μένα. Μην πες, πρόσεχε. Όχι, Το τέτοιο σου το έχεις. το EMF. Κάτω είναι κανάλι, ρε. Πάρε. Α, όχι αυτό. Κάντε πίσω όλοι. Και δώσε μου το τέτοιο. Κάντε πίσω. Ελάτε από εδώ. Και από εκεί έχει ένα θαλαμοφυλάκιο που σκοτώθηκε ένας δασοφύλακας. Ελάτε από εδώ όλοι, παιδιά. Όχι, γιατί... Πού θες. Άστο κάτω. Επάνω. Όπου θες. Βάλτε εδώ spearbox Ναι. για να δείξω λίγο στον κόσμο. Εύα, πήγαινε πίσω. Εκεί πίσω με το Μίτσο καθίστε. Βασίλη, δώσ' μου λίγο το φακό σου, ένα λεπτό. Να δείξω κάτι στον κόσμο θέλω. Μίτσο, φτιάξω spearbox. Λοιπόν, παιδιά, δείτε εδώ τη στροφή. Βλέπετε. Εδώ. Το παιδί ερχόταν από αυτό εκεί το στόπ που βλέπετε εκεί τι είναι. Την πινακίδα. Ερχότανε σφαίρα και λένε ότι εδώ ακριβώς τι πέρασε ρε φίλε πάλι. Ναι. Μαλάκα θα τρελαθούμε απόψε. Δεν πάμε καλά. Εδώ ακριβώς εμφανίστηκε, λέει, εμφανίστηκε η νύφη και έκανε στραβοτημονιά το παιδί και μπήκε εδώ και σκοτώθηκε ακαριέα, έπεσε μέσα στο νερό. Ναι. Ναι, στάθηκε, λέει, εδώ η νύφη, εδώ ακριβώς. Ναι, Ώρα να φεύγετε, λέει. Άκου τι είπε. Πάμε να φύγουμε. τα ακούσατε μέσα στα καλάμια. Κάτσε. Πάμε να φύγουμε. Εντάξει, ηρέμησε λίγο, Εύα μου. Μη φοβάσαι. Λοιπόν, και στάθηκε, λέει, εδώ και το παιδί για να μην την πάρει, λέει, μπροσταριά έκανε στραβοτημονιά και έπεσε εδώ μέσα. Λένε, είπαν οι γονείς ότι, λέει, κάποια, λέει, εμφανίστηκε η νύφη, λέει, και σκοτώθηκε το παιδί. Λοιπόν, Βασίλη, πάρ' το φακό σου εσύ. Στρίψ τσιγαρά. Και πώς θα έχεις, δεν θα έχεις φως μπροστά. Δεν θα έχω. Το Πάρε. τέτοιο να μιλήσεις. Σβήστε όλα τα φώτα. Γιατί? Εκεί. Μπορείς να εμφανιστείς μπροστά μας. Μπορείς να αναβοσβήσεις το catboard που έχουμε εκεί και το EMF. Και πες μου τι έχει γίνει εδώ. Ναι, τι έχει συμβεί εδώ. Κοίτα ρε η κάμερα, ναι. Δεν ξέρω ρε Βασίλη, αυτό είδα κι εγώ. Ναι. Φύγετε, άκου άγρια φωνή, φύγετε. Κοίτα ρε, κοίτα η κάμερα. Πες μου το όνομά σου, ποιος δαίμονας είσαι. Μην το συνεχίζει. Μαγκές, πάει και αυτός ο φακός, ξεχάστε το. Ωραία, έλα, πάμε. Δώστε με ένα φακό να κάτσουμε λίγο και να κάνουμε μια τελευταία συνεδρία, παιδιά.
Δώσ' μου. Ακόμα ποιος έχει, ο Βασίλης το έχει. Το μεγάλο. Να το πάρει ο Βασίλης. Ελληνικά μιλάω. Ελληνικά μιλάω, είπε. Θέλω να κάνεις αισθητή την παρουσία σου και σου δίνω το λόγο μου ότι θα φύγουμε, θα αποχωρήσουμε από εδώ. Πες μου το όνομά σου, πώς σε λέγανε. Πάλι πέρασε μια άσπρη σκιά από εκεί. Πες μου το όνομά σου. Έχεις εγκλωβιστεί εδώ. Ναι. Ποιος έχει φέρει σε αποτέλεσμα να βρήκες ακαριό θάνατο εδώ. Δεν μπορώ να πω. Γιατί δεν μπορείς να πεις. Πόσοι είσαστε εδώ. Δεν πιάνει. Δεν πιάνει. Τι δεν πιάνει. Απειλές. Τι απειλές, πιστεύεις ότι σε απειλούμε. Απάντησέ μου. Ναι, τώρα λέει. Όχι, δεν σε απειλούμε. Είμαστε με σεβασμό εδώ στο χώρο. Η νύφη βρίσκεται μαζί μας. Που λες. Εσύ μπορείς να μας πεις που είναι η νύφη. Απάντησέ μου. Όχι. Για ρώτα εσύ. Εδώ τι είσαι εσύ. Είσαι ο φύλακας εδώ. Λογικά. Το όνομά σου μπορείς να μας πεις. Σάκη. Σάκης. Ποιος είσαι εσύ. Απλά έλα. Να, πες μου που θέλεις να έρθω και θα έρθω. Ελισάβετ. Σάκης, Ελισάβετ, ναι. Ελισάβετ. Γιατί είπες αυτό το όνομα. Το ξέρεις. Περίμενε. Κλείστο ρε. Κλείστο ρε. Ακούσατε κλάμα. Εδώ μέσα, ναι, κλάμα. Παιδιά, ακούσατε κλάμα εδώ μέσα. Γράφτε αν ακούσατε το κλάμα. Ναι, λένε. Άλλοι λένε ναι, άλλοι όχι. Ναι, λέει ο Γιώργος. Ναι, λένε. Μαλάκα, κλάμα. Από εδώ ακούστηκε. Είσαι εδώ μαζί μας. Το μαλάκες, ακούσε το θόρυβο. Όσο πλησιάζει δεν φέρνω σε. Ναι ρε. Αυτό που ακούγαμε εκεί κάτω. Τι είναι αυτό ρε. Προειδοποιητικό. Αναβόζησε το κάτμπολ που έχουμε πάνω. Πάρε την ενέργεια και σου δίνουμε το λόγο μας ότι θα αποχωρήσουμε. Μπορείς να το κάνεις. Αυτός ο θόρυβος από πού ακούγεται. Άκου. Ρε μαλάκα, ακούτε.
πολύ περίεργο. Πού? Και πριν που ήμασταν εκεί, δεν ακούγονταν. Τώρα παιδί. Τώρα. Τι? Κάτι σαν εδώ στο καλά, ναι. Εδώ. Ναι. Ρε παιδιά, δεν ξέρω, αλλά δεν ξέρω ρε φίλε, δεν νιώθουμε κάτι. Πάμε σιγά σιγά. Πάρτε τα πράγματα. Δεν νιώθω ρε φίλε. Εντάξει, εκτός από κάποιους θορύβους. Αυτή η θόρυβη. Αυτός ο έντονος θόρυβος που ακούγεται. Να πάμε μαζί. Δεν ξέρω ρε φίλε τι είναι αυτό το πράγμα. Όχι, δεν ξέρω. Μην χάσουμε τίποτα ρε. Όχι, δεν τα έχω όλα εγώ. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν ξέρω τι έχουν πιάσει screen. Στο μάξι του Βασίλη είναι. Θα το πάρετε βόλτα. Για αυτά τα πίσω. Εκεί τι είναι Βασίλη, εκεί πίσω, τι έχεις εκεί. Ου, Μαλάκα, για φώτα ρε. Το χέρι μου είναι στα μάτια. Το κατάλαβες τι είναι. Όχι, το πετάξαμε. Το πέταξα. μπορούμε να ηρεμήσουμε λίγο. Ελάτε λίγο να κάτσουμε εδώ. Ελάτε εδώ, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Λοιπόν, μη φοβάσαι, Εύα. Όταν μου πάει η γιουδή, Εύα. είναι στα μάτια. Μη φοβάσαι. Βασίλ, το Για είδες. φώτα λίγο. Εγώ το φωνάζεις. είδα. Το χέλι είναι εντάξει, άμα έχει γίνει αυτό να ξέρεις, άμα είναι το χέλι πάνω παιδιά, δεν θα ξανακάνω έρευνα, στουρκίζομαι. Δεν θα ξανάρθω. Αλήθεια σου λέω. Άμα είναι πάνω. Άμα είναι πάνω, ναι φίλε, δεν ξανάρχομαι. Τι είναι ρε. Δεν ακούω. Άκουσες. Φωνή. Πού. Τώρα ναι, μπροστά εκεί δεν ακούω. Ελάτε ρε, πλησιάστε ρε. Χωρίς πλάκα, είναι 1000 άτομα. Αν Ωραία. είναι το χέλι Ωραία που παιδιά. αφήσει που Βασίλη, κρατάς πριν, έχετε, ωραία, έχετε το νου σας στην κοπέλα. Μαλάκα θα τρελαθώ απόψε. σε κουντούρια. Έλα ρε. Ρε. Τι έγινε εδώ. Ακούτε ρε πίσω ρε. Το άκουσες. Ναι ρε. Ω, τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Δίπλα από το τελευταίο δέντρο εκεί. Παιδιά βλέπετε αυτό που βλέπουμε κι εμείς ή δεν το βλέπετε. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Κάντε screen ρε. Χάνετε κάμερα. Κάντε screen εκεί. Ω. Βασίλη, κοίτα, Βασίλη. Κοίτα ρε Βασίλη, χάνεται η κάμερα. Ρε μαλάκα, κοίτα. Τι είναι αυτό το άσπρο μπροστά. Παιδιά, κάντε screen ρε παιδιά. Κάντε screen ρε. Ρε εδώ ρε κοίτα ρε. Μίτσο δες ρε. Ένας πάμε σου λέω. Δες εδώ ρε. Ρε φίλε, Το άσπρο. Κοίτα ρε. σου λέω δεν αισθάνομαι καλά. Σου λέω πάμε προς εκεί στο αμάξι να δούμε, σου λέω, να δούμε τι γίνεται παιδιά. Για πότα σαν να. Αυτό το πέταξε. Εγώ το είδα αυτό το πέταξε. Δηλαδή αυτό τι είναι. Ωραία, Δεν μπορούμε έχουμε να... αφήσει κανένα έξω. Ωραία, πίσω, μπορούμε μέσα να στο αμάξι. ηρεμήσουμε. Ναι, εντάξει. Μπορούμε να ηρεμήσουμε. Έχουμε την κοπέλα κοντά. Ναι, εντάξει. Σεβαστείτε την. Μην την κάνουμε απόψε και πάμε να πανακοπεί όλοι. Εγώ σου είπα κάτι φίλε, αν έχει γίνει κάτι τέτοιο, τέλος, αλήθεια σου λέω. Τι φώτα, έρχεται αμάξι. Εντάξει, καθίστε εδώ, καθίστε στην άκρη, να περάσει.
Για κάτσε να ανοίξω εγώ το μάξι. Ναι, ανοίχτε. Ανοίχτε το μάξο. Φύγετε από εκεί ρε, φύγετε από εκεί ρε. Μαλάκα, εντάξει. Τι ρε, Το πέταξε στο κουτί. έλα. Είπα, Μίτσο, κάτι έλα χιλιάδες. εδώ. Βάλτε λίγο τέτοιο ρε. Ωραία, παιδιά, πάμε. Όπα. Έλα, μαλάκα, Έλα, εντάξει, σας είπα έλα. κάτι και θα σταματάω Ωραία, τώρα, εντάξει, παιδιά, εντάξει, σταματάω τώρα. εντάξει. Ωραία. Ποιος θα πιάσει να Ποιος το πετάξει? πέταξε αυτό? Πάρε Εγώ ένα πριν μέσα, ξύλο. τι ρε παιδιά. Τι λέει ρε, μαλάκα θα με μουρλάνετε απόψε. Πάρε, Βασίλη, έλα κοντά. Μαλάκα το πέταξε πριν. Ρε πριν δεν το πέταξα. Έλα, πάμε να φύγουμε. Μην το αγγίζετε. Βρες ένα ξύλο να τα κουπί. Ρε, μην τρομάζουμε την Εύα ρε μαλάκες. Ξεκολλάτε λίγο ρε. Ρε φίλε, το πετάξαμε όμως. Ωραία, εντάξει. Εδώ είμαστε. Κόψε μια τέτοια Ναι, η μαμαλική. κοπέλα είναι μπροστά, πρώτη φορά έρχεται. Δηλαδή, τι να πούμε ψέματα. Πάρε αυτό Έχει εκεί κάποιο κάτω και κέρδος η πέταξέ κοπέλα. το. Να, αυτό εκεί το. Πάρε ένα ξύλο ρε και πέταξέ το ρε. Ακούγεται εκεί μέσα. Κάτι ακούγεται. Όχι μωρέ, θα το πιάσουμε Ακούγεται. το πετάξουμε. Ας κάνει τίποτα. Μαλάκα αυτό δεν ξανάγει. Ρε μαλάκα, δεν γίνονται αυτά τώρα. Δείτε μέσα στα μάξια. Καθίστε λίγο ρε. Ναι, όχι, εδώ να ετοιμάσει λίγο τα. Ωραία, βγάλε την τσάντα. Μην δείχνεις λίγο. Αγιασμό και τέτοια, Ναι, βγάλτε να βάλω τα. την τσάντα. Βασίλ, ρίξτε αγιασμό μέσα στα μάξι. Τι χτύπησε έτσι? Ου, έλα ρε μαλάκα θα μας πεθάνετε. Μην το ξανάβαλε εκεί πέρα. Όχι, αυτό είναι το δικό μου. Παιδιά, αυτό είναι του Βασίλη, μην μπερδευτείτε. Ναι, μην πούνε άλλα, τι διάτσο. Μαλάκα τώρα αλήθεια. Σου λέω ρε φίλε, τι είναι τώρα. Εδώ η κοπέλα πρώτη φορά έρχεται. Η κοπέλα τελευταία ήταν. Μαλάκα εσύ δεν έβαλες και το πέταξε. Δεν γίνονται ρε μαλάκα, δεν γίνονται. Ναι ρε. Εγώ το είδα από εκεί κάτω που φωτάγατε και λέω τι κοκκινίζει. Κλείσε το κάτμπολ, Και μου αρέσει που το έβαλες εκεί, εδώ δεν χάθηκε να το βάλεις στην τσάντα. Για πιείτε αγιασμό. Πιείτε αγιασμό και ρίχτε και στα μάξα. Τρεις φορές. Βασίλη, πάρε λίγο το φακό. Μίτσο, πού είναι ο φακός ο δικός μου? Έχω βάλει μέσα. Α, περίμενε. Τι τα προκαλείτε ρε που λες εσύ, δαίμονες και τέτοια. Καλά σου λέει. Φέρε να πιω. Ρίχτε μέσα στα μάξι. Πω μαλάκα, κοπήκανε τα πόδια μου. Παιδιά, για να ανέβουν οι συντονιστές μία, να μας πούνε τίποτα. Ελισάβετ, ανεβείτε. Μίτσο, για άλλα μία ρε. Έλα γιατί δεν βλέπω. Πόσο? 1100 άτομα, μπράβο παιδιά. Με παρέσει μικροδωράκια ρε γαμώτο. Τι κάνετε? Κάνουμε υπομονή. Δεν ξέρω παιδιά, θέλω να δω το βίντεο εγώ για να καταλάβω τι έχει γίνει. Κάτι έγινε τώρα. Μείναμε χαζοί. Μίτσο, πάρε λίγο το live να με ξεκουράσεις, να κάνω ένα τσιγάρο. Έλα παιδιά, μιλήστε. Μπήκανε παράθυρο, δεν μιλάει κανείς. Ναι, μιλάμε. Δεν μας ακούς. Το παιδάκι. Έλα, βάλτε λίγο το φως. Παιδιά, μην κάνετε θύματα για παράθυρα. Παιδιά, θα μιλήσουν και οι συντονιστές λίγο να ξεκουραστούμε κι εμείς. Περιμένετε λίγο ρε. Το είδες το άσπρο ρε. Εγώ μίλα, δεν μπορώ να φωνάζω. Να μιλήσουμε, τι να πούμε, αφού μιλάνε μεταξύ τους. Πάμε.
Τέλος πάντων, ωραία. Πού είναι, Δημήτρη, Καλά. κοίτα λίγο. Πού είσαι, κοίτα λίγο μπροστά. Δεν γίνονται αυτά. Με το κουτάκι τι έχει γίνει ρε παιδιά. Παιδιά, ούτε που γνωρίζουμε. Τώρα εδώ, Πέταξε και βρέθηκε περίσσαλα. μη στέλνετε ακόμα Μωρέ, μηνύματα. το είδαμε, λίγο περίεργο. Εμείς τον βάλαμε, παιδιά, εμείς τον βάλαμε πάλι. Ναι, θα βγει το. Τον βάλαμε εμείς. Μην βγούνε αύριο και πούνε μαλακίες. Όχι, όχι, εμείς τον βάλαμε το κουτάκι. Για τηλεθέαση. Για να κερδίσουμε εντυπώσεις. Μπράβο. Εμείς. Έτσι. Λοιπόν, έλα παιδιά, καλό ξημέρωμα σε Λοιπόν, όλους. έλα. Περιμένει, θέλω να πετάξω κάτι. Ελισάβετ, να σας πω κάτι, αυτό δεν θα ξανανεβάσω στους συντονιστές. Εντάξει, Όχι. παιδιά. Ένα τρένο θέλω να πετάξω. όχι, άκουσε με λίγο, Ελισάβετ, άκουσε με λίγο. Από τη στιγμή που σας ανεβάζω και σας λέω μιλάτε και μου λέτε τι να πω, ωραία, δεν ξανανεβαίνει κανένας συντονιστής. Εγώ είπα μισό, έρχομαι να Άκουσες τι σου είπα. Όχι. Για όλους τους συντονιστές ισχύει. Έλα ρε τώρα ρε, είπαμε να μιλήσουμε και πετάγει τη άλλη και μου λέει τι να πω, τι να πούμε. Έλα καληνύχτα.